Φίλοι και φίλες, γεια σας. Ονομάζομαι Περικλής Ζλιντίδης. Είμαι ο αρχηγός της ομάδας Ελλήνων από το έτος 2021. Εδώ σε αυτό το κανάλι μας, η άγνωστη Ελλάδα Α επικαιρότητα, από τον Ιούνιο, 5 Ιουνίου 2023, είχα δημοσιεύσει βίντεο ομιλία όπου ανακοίνωσα και πρόβλεψα στους Έλληνες σχεδόν τα περισσότερα από τα κακά και τα δεινά τα οποία έχουν να κάνουν με φωτιές, πλημμύρες και ένα σωρό άλλες καταστροφές εδώ στην Ελλάδα. Επίσης, σε ολόκληρο το κανάλι, περίπου στα 3 χρόνια λειτουργίας του, όλες οι παλαιότερες βίντεο εκπομπές που έχουμε δημοσιεύσει είναι ακριβώς το αντικείμενο αυτό το οποίο έχει να κάνει με τους εχθρούς του ελληνισμού και με τα επερχόμενα κακά και δεινά και τις καταστροφές που έχουν κάποιες σκοτεινές δυνάμεις προετοιμάσει εδώ και χρόνια και σήμερα απλά τα βλέπουμε και τα ζούμε. Λοιπόν, η σημερινή ομιλία μου, σήμερα 11 Σεπτεμβρίου 2023, θα επικεντρωθεί σε ανάλυση σύντομη σχετικά με τις φωτιές, τις πλημμύρες, σχετικά με το ΝΑΤΟ, τη CIA και το Παγκόσμιο Σύστημα Ελέγχου, το HARP. Επίσης, η σημερινή ομιλία θα επικεντρωθεί σε έναν άλλον άξονα τομέα, ο οποίος έχει να κάνει με το Παγκόσμιο Συνέδριο Ελληνισμού. Επίσης, η σημερινή ομιλία θα επικεντρωθεί σε έναν άλλον άξονα που έχει να κάνει σχετικά με την ομάδα τόσο στην εποχή μας περιγραμματικά, όσο και στο απότατο παρελθόν, είτε επί του Γεωργιού Γκόλβα στην προηγούμενη εποχή, είτε στην αρχαία Ελλάδα της εποχής του Μεγαλέξανδρου. Και στο τέλος της ομιλίας θα σας δώσω και κάποιες ανακοινώσεις με ημερομηνίες. Έτσι λοιπόν, να τα πάρουμε τα πράγματα από την αρχή, για να καταλάβουμε τι ακριβώς συμβαίνει. Θα πρέπει να καταλάβετε ότι έχει να κάνετε με έναν άνθρωπο ο οποίος έχει δώσει πρωτόγνωρη γνώση όλο αυτό το διάστημα. Δηλαδή, εκτός από τις αναλύσεις που κάναμε όλα αυτά τα χρόνια και τους τελευταίους μήνες σχετικά με τα υπερχόμενα γεγονότα, είχαμε μια πρωτόγνωρη πρωτοπαρουσίαση πληροφοριών εδώ και στο κανάλι αυτό, η Άγνωστη Ελλάδα Α επικαιρότητα, και στο κανάλι Άγνωστη Ελλάδα Α προϊστορία, αλλά και στη σελίδα στο Facebook δώσαμε πάρα πολύ δυνατό, σκληρό υλικό από πληροφορίες σε προβλέψεις. Είτε αυτό είχε να κάνει με σεισμούς μέσα στο 2023, κάποιους σεισμούς τους είχαμε προβλέψει και το 2022, τα παλιότερα μέλη γνωρίζουν πάρα πολύ καλά. Βγαίναμε πριν από μια εβδομάδα, 5 μέρες, 10 μέρες αναλόγως, 3 μέρες, και λέγαμε ξεκάθαρες ανακοινώσεις, ξεκάθαρες προβλέψεις που είχαν να κάνουν με σεισμούς. Είτε στο έτος 2022, είτε στο έτος 2023, είτε από τη σελίδα στο Facebook η Άγνωστη Ελλάδα Α με άρθρα που δημοσίευαμε, είτε εδώ από τα κανάλια μας. Τον Ιούνιο, 5 Ιουνίου, ήταν μια κομβική ημερομηνία, γιατί βγάλαμε ένα βίντεο εδώ σε αυτό το κανάλι όπου δώσαμε πάλι για πρώτη φορά, και ο μοναδικός Έλληνας που το έκανε ήμουνα εγώ,
και έδωσα πλήρη ανάλυση με βίντεο για τις φωτιές κυρίως. Κατά κύριο λόγο το βίντεο αυτό ήταν οι φωτιές. Υπάρχει εδώ στο κανάλι, θα το βάλουμε και αυτό πάλι από κάτω στα σχόλια. Άρα λοιπόν καταλαβαίνει κανείς ότι αυτά που θα πούμε και σήμερα, εκεί θέλω να καταλήξω, σε αυτούς τους 5 άξονες της ομιλίας που έχει να κάνει φωτιές, πλημμύρες, ΝΑΤΟ, CIA και Παγκόσμιο Σύστημα ΧΑΡ, Παγκόσμιο Συνέδριο Ελληνισμού, Ομάδα Ε και ημερομηνίες. Σήμερα λοιπόν πάλι θα ακούσετε πράγματα που δεν τα έχετε ξανακούσει ποτέ σας. Για αυτά τα πολύ σκληρά, τα μείζον προβλήματα του ελληνισμού που μας καίνε. Θα τα αναλύσουμε πάλι επί τροχάδι για να μην σας κουράζω. Αλλά το θέμα δεν είναι να καθόμαστε και να λέμε ναι, έχουμε αυτό το πρόβλημα, ναι, μας συμβαίνει εκείνο το θέμα, ναι, αυτό μας απασχολεί. Το θέμα είναι ότι στο κάθε ένα πρόβλημα που προκύπτει και παρουσιάζεται να υπάρχουν είτε λύσεις είτε μηχανισμοί λύσεων, είτε ανθρώποι που θα εργαστούν για να λυθούν τα οποιαδήποτε προβλήματα που προκύπτουν. Αυτό επιτάσσει η ανθρώπινη λογική. Το να τρώμε τα χαστούκια της ζωής ή τις φαλιάρες της ζωής και να κλαίμε τη μοίρα μας ή να καθόμαστε να μιζεριάζουμε, αυτό δεν είναι στη φιλοσοφία του Έλληνα. Από την αρχαία εποχή ο Έλληνας, και σύμφωνα με τις διδασκαλίες από τους αρχαίους Έλληνες φιλοσόφους μας, αυτό που επιτάσσεται, δηλαδή αυτό που είμαστε υποχρεωμένοι είτε εκ φύσεως ως κατασκευές ελληνικές, εμείς οι Έλληνες, έχοντας και το γονιδίωμα των ηχών μέσα μας, είτε πάνω στις πατροπαράδοτες αρχαίες ελληνικές κοσμοαντιλήψεις και παραδόσεις που μας αφήσαν αυτοί οι προγόνοι μας, έχουμε ιερή υποχρέωση εμείς, η σημερινή γενιά των Ελληνών, να πάρουμε αυτές τις παραδόσεις και αυτές τις γνώσεις και αυτά τα ρήματα που επιτάσσουν ο ελληνισμός. Επάνω σε αυτές τις γραμμές είμαστε υποχρεωμένοι να περπατήσουμε και να προχωρήσουμε τη ζωή μας, εάν θέλουμε να λεγόμαστε κατά κύριο λόγο άνθρωποι και μετά Έλληνες. Έχουμε ξεχάσει να είμαστε πρώτα άνθρωποι εδώ στην Ελλάδα. Το Έλληνες, σύμφωνα με την αρχαία κοσμοαντίληψη και παράδοση, είναι κάτι το πολύ μεγάλο και τεράστιο ως ιδέα. Έχουμε πολύ δρόμο να δουλέψουμε και με τον εαυτό μας και με την πατρίδα μας. Διαφορετικά θα είμαστε της φαλιάρας και της φάπας για τα επερχόμενα δεινά που έρχονται. Μην κάθομαι τώρα και κάνω τέτοιου είδους αναλύσεις και τρώω την ώρα της ομιλίας. Λοιπόν, κάνω έναν μικρό πρόλογο πριν σας πω αυτά που θα ακούσετε για πρώτη φορά, για να καταλάβετε ότι είμαι σε θέση, εκεί θέλω να καταλήξω, ότι έχω πάρα πολύ δυνατή γνώση για τα επερχόμενα κακά και τα επερχόμενα δεινά που έρχονται εδώ στην Ελλάδα. Και έχω και μια σφαιρική αντίληψη και γνώση για τα γεγονότα που έρχονται και στον υπόλοιπο τον πλανήτη. Τώρα ή εχθές ήτανε στις 10 Σεπτεμβρίου του 2023 στο Μαρόκο της Αφρικής. Στο Μαρόκο της Αφρικής έγινε σεισμός γύρω στα 7 Ρίχτερ. Το δημοσίευσαν και τα δελτία ειδήσεων στα κανάλια. Περίπου 500 ή 600 νεκροί. Το ξαναλέω και πάλι, το δημοσίευσαν τα κανάλια, τα τηλεοπτικά, με εικόνες, με τα πάντα. Είναι έγκυρη αυτή η είδηση. Λοιπόν, όλα αυτά τα γεγονότα σίγουρα δεν είναι τυχαία και σίγουρα δεν είναι φυσιολογικά γεγονότα. Σεισμοί, καταποντισμοί, πλημμύρες και φωτιές. Είναι τεχνητά γεγονότα και είναι πριν από χρόνια, δηλαδή τα προγραμματίζουν να συμβούν. Είμαστε ακόμα στην αρχή του κακού εδώ στην Ελλάδα. Έχουμε πολύ δρόμο με τα κακά, τα επόμενα που θα έρθουν. Όσο αφορά τώρα εκεί, πρέπει να πούμε λοιπόν και να ξεκινήσουμε να αναφέρουμε κάποια γεγονότα για να καταλάβουμε πώς είναι η κατάσταση εις βάθος.
είχε έρθει από τη CIA ο αρχηγός της CIA. Το είχαν δημοσιεύσει και τα κανάλια, το είχα δημοσιεύσει και εγώ εδώ στη σελίδα. Κάπου τον Ιούνιο μήνα ήταν, αν δεν κάνω λάθος. Είχε πάει στην Αλεξανδρούπολη, στη βάση του ΝΑΤΟ της Αλεξανδρούπολης είχε πάει αυτός. Το είχαν πει και ειδικά ο Sky, το είχαν γράψει και οι τουρκικές εφημερίδες αυτό. Πρωτοσέλιδο το είχαν, ότι είχε έρθει τη CIA ο διευθυντής, ο αρχηγός, και έκανε επίσκεψη στη βάση του ΝΑΤΟ στην Αλεξανδρούπολη. Αν θυμάμαι καλά ήταν Ιούνιος μήνας αυτό το γεγονός. Έγινε τεράστιος σάλος και τεράστιος ντόρος. Μπορεί να ήταν οι άρχες Ιουλίου, αλλά νομίζω ήταν μέσα Ιουνίου. Θα το βάλω και αυτό στα σχόλια κάποια στιγμή άμα το βρω. Ποια ημερομηνία ήτανε. Έτσι λοιπόν καταλαβαίνει κανείς ότι όλα αυτά τα γεγονότα εδώ στην Ελλάδα έχουν τεράστια και άμεση σχέση και με το ΝΑΤΟ και με τη CIA, τα οποία τα έχω ξαναπεί σε παλιότερες εκπομπές μου, ότι όλα αυτά είναι τα όργανα, τα μαγαζάκια διαφορετικά, ΝΑΤΟ, CIA και NASA, του παγκόσμιου σιωνισμού. Ο παγκόσμιος σιωνισμός είναι αυτός που θέλει να καθυποτάξει τον πλανήτη. Και τώρα είναι στις τελευταίες του αυτές για να βάλει και τα τσιπάκια. Το λένε μάλιστα και οι δικοί μας Έλληνες οι πολιτικοί, ότι είναι ευρωπαϊκή οδηγία τα νέες ταυτότητες με τα τσιπάκια. Δεν είναι κάτι δηλαδή που το έχουν εφεύρει εδώ οι δικοί μας Έλληνες. Το λένε δημόσια αυτό το πράγμα. Είναι, λέει, το έχουν πει ξεκάθαρα, είναι ευρωπαϊκή οδηγία. Και στην Αμερική πάλι τέτοια αντίστοιχη νόμη είναι προς εφαρμογή. Έτσι. Άρα λοιπόν κάποιοι εγκέφαλοι στον πλανήτη, την ώρα που γίνονται φωτιές, πυρκαγιές, καίγεται στην κυριολεξία το σύμπαν ολόκληρο, την ώρα που υπάρχουν καταποντισμοί, πλημμύρες, τυφώνες, κεραυνοί και όλα αυτά τα κακά τα δεινά, και έχουν ανοίξει στην κυριολεξία οι πύλες της κολάσεως για ολόκληρη την ανθρωπότητα, αντί βάσει λογικής να συζητάμε στον πλανήτη πώς θα γίνει να έχουν καταστραφεί και πόσα τρόφιμα. Καλλιέργειες τροφίμων έχουν καταστραφεί, εκατομμύρια εκτάσεις ανά τον πλανήτη. Όλοι οι επιστήμονες λένε ξεκάθαρα ότι θα υπάρξει τεράστιο παγκόσμιο πρόβλημα επισιτισμού και τροφής. Το λένε ξεκάθαρα από σήμερα όλοι τους. Τα τρόφιμα στα σούπερ μάρκετ και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό θα πάνε στα ύψη, στο Θεό θα πάνε οι τιμές με τα τρόφιμα. Οι τιμές θα πάνε στο Θεό. Δεν τα λέει ο Περικλής, τα λένε όλοι αυτοί οι επιστήμονες και οι ειδικοί. Λοιπόν, αντί να ασχολούμαστε με αυτό το ζήτημα, κάποιοι εγκέφαλοι ακριβώς την ίδια ώρα που υπάρχει αυτό το οξύτατο μείζον πρόβλημα, που καήκανε τόσα δάση, εκατομμύρια εκτάσεις και δεν υπάρχουν και τρόφιμα, χιλιάδες ζώα έχουν καεί με τις φωτιές και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, κάποιοι εγκέφαλοι στον πλανήτη σχεδιάζουν ακριβώς την ίδια ώρα και από την ίδια στιγμή και προσπαθούν να περάσουν μια ατζέντα για το πώς θα μας δώσουν καινούργιες ταυτότητες και πώς θα μας φραγίσουν και πώς θα μας περάσουν τα καινούργια τα τσιπάκια. Κάποιοι εγκέφαλοι στον πλανήτη, αυτό είναι το πρόβλημά τους, αυτό τους απασχολεί. Την ίδια ώρα ακριβώς. Λοιπόν, θα πούμε και σήμερα και ένα άλλο που με τις πλημμύρες. Θα πούμε και τον αριθμό των νεκρών. Επειδή έχω εκνευριστεί προσωπικά πάρα πολύ με αυτό το ζήτημα και επειδή είμαι και σε επαφή τόσο με Έλληνες της Αμερικής όσο και με Έλληνες της επαρχίας στην Ελλάδα, και επειδή με ρωτάνε και επειδή παίρνω και εγώ κάποιες πληροφορίες και επειδή εδώ που με βλέπουν το κανάλι αυτό το βλέπουν και εδώ στην Ελλάδα, πρέπει να ξέρετε αυτό το κανάλι το βλέπουν και επιχειρηματίες της Ελλάδος και επιχειρηματίες της ομογένειας στο εξωτερικό, Αμερική κτλ. Στη Ρωσία υπάρχουν πολλοί Έλληνες πόντοι και δίνουν τεράστια βάση κάθε φορά που δημοσιεύω βίντεο. Γι' αυτό πρέπει να προσέχω και να έχω σωστή σύνταξη σε όλα αυτά που λέω. Έτσι λοιπόν, επειδή έχω πάρα πολύ καλή και δυνατή γνώση και εικόνα μάλιστα για τους νεκρούς εκεί στη Λάρισα, Καρδίτσα και στα χώρια τα γύρω-γύρω
Και ήδη μάλιστα γίνονται και καταγραφές των νεκρών από τους ίδιους τους κατοίκους. Το τάδε χωριό έχασε 50, το άλλο χωριό έχασε 150 και έχουν λίστες με ονόματα, με χαρτιά μεταξύ τους οι κάτοικοι και τους γράφουνε ποιοι και πώς και τι, τους ξέρουνε. Οι αγνώμενοι ποιοι είναι, τους ξέρουνε. Έτσι, άμα βρεθούν κάποια στιγμή, λοιπόν, θα σας πω και τον αριθμό των νεκρών, να το ξέρετε κι εσείς. Αυτό μάλιστα οδηγεί και στο θέμα του εισαγγελέα, δηλαδή έπρεπε, εκτός ότι έπρεπε η κυβέρνηση να κηρύξει σε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης, όπως είναι υποχρεωμένη βάσει του συντάγματος να το κάνει αυτό το πράγμα, έχουν διαπράξει εγκλήματα αυτή η δολοφονική κυβέρνηση. Είναι υποχρεωμένοι βάσει συντάγματος και να δώσουν αριθμό νεκρών. Δηλαδή εδώ έχει θέμα και ο εισαγγελέας, δηλαδή τα δικαστήρια, επειδή πλέον έχει καταληθεί από ό,τι φαίνεται εκ των πραγμάτων το ελληνικό το σύνταγμα. Δεν ξέρω, κάτι άκουσα ότι γίνανε, λέει, μάλιστα και συλλήψεις γιατί είπαν τον αριθμό των νεκρών ορισμένοι με ομιλίες. Δεν ξέρω, εδώ πέρα πάμε σε πολύ άγριες καταστάσεις από ό,τι καταλαβαίνω. Έχω πει μάλιστα και το ξαναλέω και πάλι, φροντίστε να κουβαλάτε όπλο επάνω σας. Το λέω και δεύτερη φορά. Φροντίστε να κουβαλάτε όπλο επάνω σας. Έρχονται επικίνδυνες μέρες στην Ελλάδα. Ο εισαγγελέας θα έπρεπε και τα ελληνικά τα δικαστήρια, έτσι είναι υποχρεωμένοι βάσει του νόμου, αυτό τους υποχρεώνει ο νόμος και το Σύνταγμα, να εξαγγείλουν τέτοιο, πώς το λένε, έρευνα. Η εισαγγελική έρευνα έπρεπε να διατάξει. Κύριε δικαστά μου και κύριε εισαγγελέα μου, εσένα είναι που σε πληρώνει το ελληνικό το κράτος, δηλαδή εγώ Έλληνας φορολογούμενος, βάσει συντάγματος και βάσει νομοθεσίας της Ελλάδος, είσαι υποχρεωμένος να διατάξεις έρευνα για τους πόσους ακριβώς είναι οι νεκροί στην Ελλάδα. Εάν δεν το κάνεις αυτό που είσαι υποχρεωμένος να κάνεις και κάνεις άλλα πράγματα διαφορετικά, πρέπει να σε ενημερώσω ως αρχηγός της ομάδας θα βρεθείς μια μέρα υπόλογος σε λαϊκά δικαστήρια. Πρόσεχε εσύ ο Έλληνας ο δικαστής και εσύ ο Έλληνας ο εισαγγελέας και γράψτε τα καλά τα λόγια μου, γιατί γνωρίζω πολύ καλά πώς θα ανατραπεί όλη αυτή η κατάσταση κάποια στιγμή. Λοιπόν, φροντίστε εκεί πέρα στα δικαστικά στις δικαστικές εκεί τις αίθουσες και στα δικαστήρια, εν πάση περιπτώσει, εισαγγελίες και τα λοιπά, φροντίστε να συνέλθετε και να λογικευτείτε, αλλιώς έρχεται βαρύς πελεκής πάνω από τα κεφάλια σας. Έτσι. Λοιπόν, θα το πούμε παρακάτω τον αριθμό των νεκρών και ό,τι λέω εγώ εδώ ως Περικλής Λιτίδης και ως αρχηγός της ομάδας είναι επακριβώς αυτό που σας λέω. Λοιπόν, ξεκινήσαμε λοιπόν με τις φωτιές εκεί πέρα από τη Ρόδο κάτω τον Ιούλιο μήνα, συν κάποια άλλα μέρη που πήρανε φωτιά, περίεργα πράγματα τελείως. Οι φωτιές μετά, αφού κάψανε κάποιες χιλιάδες στρέμματα εκεί πέρα κάτω στη Ρόδο, μετά ανεβήκανε πάνω οι φωτιές κατά περίεργο τρόπο στην Αλεξανδρούπολη τον Αύγουστο, στο άλλο άκρο της Ελλάδας. Στο κάτω άκρο της Ελλάδας έχουμε και τη βάση του ΝΑΤΟ στη Κρήτη, στη Σούδα, το οποίο παίζει ρόλο γιατί είχαμε και ένα περίεργο νατοϊκό αεροπλανοφόρο μέσα στον Ιούνιο και Ιούλιο μήνα, το οποίο έκανε κάποιες πολύ απόρριτες δραστηριότητες. Τώρα μην κάτσω και αναλύσω πώς λειτουργεί το παγκόσμιο σύστημα του χάρπου αυτή τη στιγμή, γιατί θα πάμε σε πράγματα τα οποία θέλουν πολύ ώρα ανάλυση. Μην το κάνω τώρα σε αυτήν εδώ την εκπομπή. Θα σας βάλω παλιότερες εκπομπές από το κανάλι που έχω κάνει κάποιες αναλύσεις για το χάρπου. Περισσότερα πράγματα στο νέο το ντοκιματέρ. Λοιπόν, μετά αυτές οι φωτιές πήγανε πάνω Αλεξανδρούπολη και η Αλεξανδρούπολη είναι η βάση του ΝΑΤΟ πάλι. Άλλη βάση του ΝΑΤΟ.
Υπάρχει επίσης και στη Λάρισα βάση του ΝΑΤΟ τώρα με τις πλημμύρες. Πρέπει να καταλάβει κανείς ότι αυτές οι βάσεις του ΝΑΤΟ έχουν εξοδέψει κάποια εκατομμύρια, τρελά εκατομμύρια δολάρια οι Αμερικανοί για να υπάρχουν. Και όλες αυτές οι δραστηριότητες που γίνονται με τις στρατιωτικές βάσεις του ΝΑΤΟ, εκτός του ότι είναι και απόρριτες, δεν γνωρίζουμε, δεν δίνουν αυτή αναφορά τι κάνουνε, είναι και επικίνδυνες αυτές οι δραστηριότητες. Όχι μόνο είναι επικίνδυνες, είναι και εχθρικές, άκρως εχθρικές για τον ελληνισμό. Διότι αυτές οι δραστηριότητες από τις βάσεις του ΝΑΤΟ έχουν άμεση σχέση και επαφή και συνεργασία και με τα αεροπλανοφόρα του ΝΑΤΟ, αλλά και με το παγκόσμιο σύστημα, το δίκτυο του HARP, το οποίο είναι σε μεγάλη κλίμακα χρηματοδοτούμενο από τη CIA και τον Παγκόσμιο Σιωνισμό. Αυτά ό,τι σας λέω υπάρχουν πληροφορίες, τα πάντα όλα, με την παραμικρή λεπτομέρεια. Απλά δεν θέλω τώρα να κάτσω σε αυτήν εδώ την ομιλία να το αναλύσω, γιατί θα φάμε πολλή ώρα. Δεν λέγονται αυτά σε 1, 2, 3, 5 λεπτά. Θέλουν ώρες να τα αναλύσεις. Είναι ενεργειακά ζητήματα, είναι χίλια δυο πράγματα που έχουν να κάνουν και με το διάστημα. Δηλαδή και η NASA έχει και αυτή απλώσει πόδια και συνεργασία σε όλο αυτό το παγκόσμιο σύστημα. Λοιπόν, πάει μέχρι και το διάστημα αυτή η ιστορία με τους δορυφόρους. Όχι μέχρι το διάστημα, μέχρι και τη σελήνη φτάνει. Έτσι, ένα παγκόσμιο σύστημα είναι το HARP, το οποίο ξεκινάει εδώ από τη γη σε διάφορα σημεία με κεραίες και καταλήγει μέχρι το διάστημα, τους δορυφόρους της NASA και μέχρι κάποιες βάσεις που το υποστηρίζουν αυτό το σύστημα ενεργειακά από τη σελήνη. Έτσι. Τώρα, μετά τις φωτιές, τις ανεξήγητες φωτιές με τους ανέμους, τους ανεξήγητους ανέμους, εκτός ότι είχαμε ανέμους 8 και 9 μποφόρ καταγεγραμμένους, είχαμε και ανεξήγητα αλλαγές της φοράς των ανέμων. Δεν μπορούσαμε να το εξηγήσουμε αυτό το πράγμα. Καπάκι με το που τελειώσαν οι φωτιές στον Εύρο και έβρεξε κάποιες μέρες, εκεί γύρω στις 2 με 3 του Σεπτέμβρη, πάλι ανεξήγητα προκύψαν αυτές οι πλημμύρες. Τις ίδιες μέρες ακριβώς που ήρθαν οι πλημμύρες εδώ 4 Σεπτέμβρη, που έβγαλα και εγώ βίντεο εκπομπή που έδωσα, βίντεο ομιλία μάλλον έδωσα, επειδή είμαι σε θέση, το έχω πει και σε παλαιότερες εκπομπές, να έχω κάποιες επαφές με το διάστημα και κάποιες πρέπει να προσέχω και τα λόγια που χρησιμοποιώ για να μην παρεξηγήσετε οτιδήποτε. Υπάρχουν οντότητες στο διάστημα του φωτός, αλλά επίσης στο διάστημα υπάρχουν και οντότητες του σκότους. Έτσι λοιπόν εμείς οι στα ανώτερα κλιμάκια της κάποια μέλη από εμάς και εγώ προσωπικά έχουμε αυτή την πρόσβαση επικοινωνίας, όπως την είχαν και στην αρχαία Ελλάδα κάποιοι μέσα από τα καβύρια μυστήρια και από τα ελευσίνια μυστήρια. Τέτοιοι μύστες, του φωτός μύστες, ήταν η μητέρα του Μέγα Αλέξανδρου. Αρχιέρεια δηλαδή ήταν μάλιστα η Ολυμπιάδα. Και αρχηγός της ήταν ο πρώτος, ο μέγιστος Αλέξανδρος. Όχι στην εποχή το 300 π.Χ. που ήρθε, το 1600 π.Χ. ξανά ήταν πάλι ο Αλέξανδρος εδώ. Αυτοί λοιπόν όλοι οι οντότητες που βγαίνουν μπροστά και λένε και παρουσιάζονται κάποιοι άνθρωποι λοιπόν στο απότατο παρελθόν, όπως ήταν ο Γιώργος Γκόλβας μια μορφή και είπαμε ότι είμαστε, και έλεγε και αυτός είναι αρχηγός της Ε. Πολλά πράγματα από αυτά που λέμε ή κάποια προγράμματα που τα δουλεύουμε απόρριτα με τεχνολογία του διαστήματος, κάποια πράγματα θα σας δείξω σε κάποια βιντεοεκπομπή αργότερα προς χειμώνα μεριά, κάποια πράγματα από απόρριτη τεχνολογία με διαστημόπλια, γιατί αν τα λες έτσι παρεξηγεί ο κόσμος, δεν σε παίρνει, νομίζουν ότι τους κοροϊδεύεις ορισμένοι.
Πολλά πράγματα λοιπόν έχει να κάνει με οντότητες του φωτός, οι οποίοι είναι σε διαστημική, βρίσκονται στο διάστημα εν πάση περιπτώσει. Είτε αυτό έχει να κάνει στο ηλιακό μας σύστημα, είτε έχει να κάνει στο Σύριο, είτε σε κάποια άλλα αστρικά συστήματα, όπως είναι ο Αλφα Λαγού, όπως είναι το αστρικό σύστημα της Ανδρομέδας, της Λύρας, το αστρικό σύστημα των Πλιάδιων. Υπάρχουν πολλά αστρικά συστήματα σε αυτήν εδώ την κοσμογειτονιά. Δεν είναι του παρόντος και αυτό πάλι το πράγμα, να το εξηγήσουμε τώρα όμως, έτσι. Οι Έλληνες δεν έχουν τέτοια... Τα έχω πει σε παλιότερες εκπομπές κανονικές. Λοιπόν, άρα κάποια πράγματα τα γνωρίζουμε από μηνύματα. Κάποια πράγματα τα έχουμε κάνει και προσωπική μελέτη εδώ και χρόνια και μπορούμε να εξάγουμε αποτελέσματα. Συν αυτά τα ουράνια μηνύματα του φωτός από οντότητες που παραλαμβάνουμε, από τους τους ουράνιους και από τις οντότητες. Έτσι λοιπόν είμαστε σε θέση να γνωρίζουμε πράγματα εδώ για την Ελλάδα κατά κύριον λόγο. Εκεί θέλω να καταλήξω. Κάποια τα βλέπουμε, τα ζούμε, τα αντιλαμβανόμαστε, τα βιώνουμε. Κάποια τα μαθαίνουμε από μηνύματα. Έτσι, προσωπικά από τον Μέγιστο Αλέξανδρο έχουμε πάρει διάφορα μηνύματα κατά καιρόν αυτές τις μέρες, αυτή την περίοδο. Τώρα αυτά ίσως κάποιοι να τα θεωρήσουν λίγο παρατραβηγμένα. Εντάξει, δεν πειράζει. Κρατήστε εσείς τα λόγια μου. Έτσι. Πολλά έχουμε πει μέχρι τώρα και θα πούμε και πολλά μέσα στο 2023 και στο 2024. Έτσι, και θα υπάρξει κάποιο υλικό από προβλέψεις και του 23 και του 24 και ο καθένας μετά μπορεί να εξάγει τα συμπεράσματά του, εάν είναι όλες αυτές οι προβλέψεις από το πουθενά ή οτιδήποτε. Και δεν θα κάτσω στη διαδικασία να πείσω κανέναν, ναι. Δεν χρειάζεται να το κάνω αυτό το πράγμα. Έτσι, δεν έχω λόγο να το κάνω. Αλλά ούτε και θα παρακαλούσα και κανέναν με το ζόρι να με ακούσει. Έτσι λοιπόν γνωρίζουμε κάποια υπερχόμενα κακά γεγονότα και αρκετά μάλιστα από αυτά τα ξέρουμε και με ημερομηνίες. Έτσι λοιπόν σου ανακοινώνω αυτή τη στιγμή εγώ 11 Σεπτεμβρίου 2023 ότι είμαστε στην αρχή του κακού. Έχουμε να δούμε πολλά κακά εδώ στην Ελλάδα και αυτό συνεπάγεται θα πρέπει να υπάρξει μια ομάδα άμυνας εδώ στην Ελλάδα. Μια ομάδα άμυνας και συντονισμού ενεργειών. Ο εχθρός είναι και 5-10 βήματα μπροστά αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Αυτές λοιπόν οι πλημμύρες που γίνανε τις πρόβλεψα, έτσι όπως είπα και προηγουμένως με βίντεο ομιλία, και είδα τεράστια ανταπόκριση στο Facebook με το βίντεο εκείνο που είχα ανεβάσει από τον κόσμο. Έχει φτάσει, αν δεν κάνω λάθος, κοντά στους 4.000 προβολές από στόμα σε στόμα. Λοιπόν, τώρα αυτό που πρέπει να σας πω, που δεν το ξέρετε οι περισσότεροι, ότι αυτές οι πλημμύρες με τους χιλιάδες τόνους νερούς που είχαν μαζευτεί πάνω στα σύννεφα είναι κάτι που προετοιμαζόταν εδώ και αρκετό καιρό. Είναι από το σύστημα αυτό το HAARP, το οποίο έχουμε πει, το οποίο μπορεί να συντονίζει και να καθοδηγεί και να δρομολογεί σε συγκεκριμένες τοποθεσίες, διευθύνσεις που θέλει να καταπέσουν τα καιρικά τα φαινόμενα. Έχει να κάνει με τη βάση του ΝΑΤΟ στη Λαρίσα. Έχει να κάνει με τη βάση του ΝΑΤΟ επάνω Αλεξανδρούπολη. Μάλιστα ανακοίνωσαν από το ΝΑΤΟ ότι θέλουν να φτιάξουν και καινούρια βάση, λέει, του ΝΑΤΟ. Έχουν, λέει, σκέψεις, λέει, να υλοποιήσουν και να χρηματοδοτήσουν κάποια εκατομμύρια δολάρια εκεί του ΝΑΤΟ, τέλος πάντων. Το ανακοινώσαν αυτό για να κάνουν και άλλη καινούρια βάση του ΝΑΤΟ κάπου, λέει, εκεί στη Σύρο, στις Κυκλάδες μας. Έτσι, δεν φτάνουν 3 βάσεις του ΝΑΤΟ, Αλεξανδρούπολη, Λάρισα και κάτω στη Κρήτη, στα Χανιά. Θέλουν και 4η βάση, λέει, να φτιάξει το ΝΑΤΟ. Πολύ περίεργα πράγματα. Όχι απλά περίεργα, πολύ περίεργα πράγματα.
Λοιπόν, αυτό συνεπάγεται σε μένα που ξέρω κάποια πράγματα που τα μελετάω εδώ και χρόνια. Συν αυτά που μου είχε πει και ο έμψος Γιώργος Κόλβας και κάποιοι άλλοι τέλος πάντων ανθρώποι. Τεράστιος κίνδυνος για τον ελληνισμό και για αυτό τον ιερό τόπο που λέγεται Ελλάδα. Όλες αυτές οι βάσεις του ΝΑΤΟ. Άρα λοιπόν Αλεξανδρούπολη με τις φωτιές, ακριβώς δίπλα ήταν η βάση του ΝΑΤΟ. Μάλιστα είχα δημοσιεύσει και κάποιες φωτογραφίες πως πέφτουν δέσμεις φωτός λέιζερ και συμβαίνουν όλες αυτές οι καταστροφές και οι φωτιές. Ακριβώς το ίδιο πράγμα ήταν καρμπόν αντιγραφή και το μάτι. Το μάτι με τους 100 νεκρούς, όπου και εκεί πέρα στο μάτι πάλι υπήρχε μια παλιά νατοϊκή καταργημένη βάση του ΝΑΤΟ στη Νέα Μάκρη. Από τη δεκαετία του 80 ξεκινήσαν και εκεί να κάνουν στρατιωτική βάση του ΝΑΤΟ δίπλα από την Πεντέλη, αλλά τελικά επειδή γίνανε κάποια διαστημικά γεγονότα, τελικά το σταματήσαν εκεί πέρα στη Νέα Μάκρη. Τη δεκαετία του 80 εκείνη τη βάση του ΝΑΤΟ. Αλλά είχαν κάνει και είχαν ρίξει μπετά εκεί πέρα στη Νέα Μάκρη. Λοιπόν, έχει σχέση. Λοιπόν, στη Νέα Μάκρη μετά, στο μάτι δίπλα από τη Νέα Μάκρη, είχαμε ανεξήγητες φωτιές. Ανεξήγητες, λέει, από το πουθενά, λέει, από τον ουρανό. Έβρεχε, λέει, ο ουρανός φωτιά, λέει, στο μάτι. Λοιπόν, ενεργειακά όπλα δέσμης φωτός λέιζερ, όπου από τον ουρανό έπεφτε η φωτιά στο μάτι. Τα ίδια φαινόμενα είχαμε και στην Αλεξανδρούπολη επάνω και στη Χαβάη. Χώρια τους εμπριστές, τους γνωστούς επενδυτές, τους λαθρέους, έτσι, που μπαίνουν μέσα στο τέτοιο. Λοιπόν, κάψανε λοιπόν τα δύο άκρα του ελληνισμού, Ρόδο κάτω, Αλεξανδρούπολη και Εύρο επάνω. Τώρα καίνε τη μέση, αυτή την περίοδο, και κάψανε και είχαμε και τις πλημμύρες, καταστρέψανε δηλαδή τη στερεά Ελλάδα και τους έχει μείνει, καταλαβαίνει κανείς, νομός Αττικής, Πελοπόννησος και Κρήτη. Αυτά έχουν μείνει. Τα οποία τώρα θα υποστούν στο μέλλον φωτιές, θα υποστούν πλημμύρες, θα υποστούν σεισμούς, θα υποστούν και τα τρία μαζί, διαδοχικά το ένα μετά το άλλο. Θα τα δείτε στην πορεία. Αυτά τα μαθαίνετε τώρα για πρώτη φορά που σας λέω. Λοιπόν, το κράτος σπάσανε κάποια φράγματα εδώ μεταξύ εκεί πέρα με τις πλημμύρες. Πολύ σημαντικό αυτό, και αυτό, παιδιά, είναι ανεξήγητο. Το νερό, πρέπει να πούμε, από τις πλημμύρες, αυτοί οι τόνοι, χιλιάδες νερού που πέσανε κάτω, μπορεί εύκολα να μην το απορροφάει αυτό το νερό η φύση και το βουνό και το χώμα, αλλά σιγά σιγά με τον καιρό είτε φεύγει μέσα από ποτάμια και ριάκια, είτε κάποια άλλη ποσότητα απορροφάται από το έδαφος, μικρή. Εδώ έχουμε ένα άλλο δεύτερο φαινόμενο, το οποίο δεν έχει καμία σχέση με τα νερά επάνω της βροχής, το οποίο φαινόμενο λέει ότι σπάσαν τα φράγματα του ποινιού. Τελείως καμία σχέση. Πάνε βέβαια να το συσχετίσουνε, ότι δήθεν πρόκειται και έχει να κάνει με ότι πλημμυρίσαν τελικά δήθεν από τα πολλά τα νερά. Το σπάσιμο αυτό με τα τεράστια τυχεία μπετού, παιδιά, αυτό είναι ανέκδοτο, αυτό πρέπει να διατάξει ο εισαγγελέας έρευνα με εμπειρογνώμονες, πώς ακριβώς και σπάσανε όλα αυτά τα φράγματα και τα τυχεία που προστατεύουν τα νερά από τον ποινιό. Και αυτή τη στιγμή, αγαπητοί φίλοι και φίλες, καταλαβαίνει κανείς ότι όλη αυτή η ιστορία είναι ξεκάθαρα υβριδικός πόλεμος, λέγεται, και είναι μια τακτική υβριδικού πολέμου από την αρχαία Ελλάδα κιόλας. Πριν ξεκινήσει τη γενική σφαγή ο εχθρός, ξεκινάει πρώτα με την καμένη γη. Στο διάβα του, στο πέρασμά του, τα κάνει όλα μαύρη στάχτη, δεν αφήνει μπροστά τίποτα. Ξεκάθαρα έχουμε θέματα ενεργειακά και επισιτιστικά προκύπτουν από εδώ και στο εξής. Αυτό θα έπρεπε να ήταν το πρώτο μέλημα της κυβέρνησης.
Έτσι, πώς θα επισητιστούν τα εκατομμύρια Ελλήνων στους επόμενους μήνες. Αντιθέτως, η κυβέρνηση το θέμα της και το πρόβλημά της είναι οι ταυτότητες και τα τσιπάκια. Λοιπόν, καταλαβαίνει κανείς ότι τα ίδια τα γεγονότα και αυτά που μαθαίνουμε, οι επίσημες πληροφορίες, εξάγεται το συμπέρασμα χωρίς καμία αμφιβολία ότι έχουμε να κάνουμε με κυβέρνηση δολοφόνων. Αυτοί λέγονται όχι οργάνωση δολοφόνων, η εγκληματική οργάνωση είναι μικρή ενδεχομένως λέξη έννοια. Είναι εταιρεία δολοφόνων. Είναι εταιρεία δολοφόνων αυτοί που μας κυβερνάνε. Αυτοί όλοι που πεθάναν και τόσο από τις φωτιές, τα θύματα από τις φωτιές. Αυτοί με τα τέμπη. Καλά που το θυμήθηκα και το είχα γράψει εδώ. Τα τέμπη πάλι είναι μια ιστορία. Τώρα εκεί δίπλα στη Λάρισα που πλημμυρίσανε, τα τέμπη και ο Ευαγγελισμός ακριβώς στο σημείο που ήταν εκεί με τους 100 νεκρούς αντίστοιχα με τα τρένα το Φεβρουάριο μήνα, έτσι. Πάλι το ΝΑΤΟ ήταν από πίσω. Αυτή η έκρηξη που έγινε στο τρένο και βγήκε αυτή η φωτιά από την έκρηξη και καήκανε και αυτή η ραδιενέργεια που διαχέεται στο περιβάλλον που είχε εκεί πέρα στα τέμπη με τους 100 νεκρούς, δεν είναι 50 και 60 νεκροί. Οι νεκροί, το είπαμε 100.000 φορές, είναι 100 οι νεκροί από τα τρένα με τα τέμπη και το ξεχάσατε όλοι. Λοιπόν, αυτό πάλι εκεί δίπλα είναι η βάση του ΝΑΤΟ στη Λάρισα. Λοιπόν, έχουμε ιστορικό παρελθόν, έχουμε και παρελθόν και ιστορικό της περιοχής, το οποίο έχει να κάνει πάλι με το ΝΑΤΟ, έτσι. Είναι σε απόσταση, δηλαδή πολύ κοντινή εκεί πέρα. Και το θέμα με τα τρένα έχει να κάνει, το είχα πει και σε παλιότερη βίντεο εκπομπή, με το ΝΑΤΟ τότε οι νεκροί, πώς έγινε αυτό το δυστύχημα, το οποίο ήταν κάτι το οργανωμένο, το είχαν από πριν δηλαδή ετοιμάσει, το είχα πει τότε, με άλλη βίντεο εκπομπή, θα τη βρείτε και αυτή να είναι στο κανάλι, αν και νομίζω αυτή να είναι στο κανάλι Άγνωστη Ελλάδα προϊστορία την είχα δημοσιεύσει, έτσι, με βίντεο, με εικόνες, με τα πάντα, με σε διαγράμματα. Λοιπόν, τώρα βλέπουμε ότι ακριβώς εκεί οι πλημμύρες της Λάρισσας που λένε κοντεύουν να φτάσουν και εκεί στα χωριά του Ευαγγελισμού. Σε απόσταση αναπνοής είναι οι πλημμύρες με τους 100 νεκρούς από τα τέμπη. Πάλι η βάση του ΝΑΤΟ εκεί πέρα δίπλα. Πιο παρακάτω είναι το Στεφανοβίκιο, όπως λέγεται εκεί πέρα. Πόσοι θυμόσαστε με το ελικόπτερο μια κοπελίτσα εκεί πέρα που δήθεν και καλά την έσωσε η Παναγία, αλλά άφησε να σκοτωθούν οι υπόλοιποι, έτσι, με την πλεξίδα. Με την πλεξίδα, πριν πόσα χρόνια αυτά. Κάπου το 2016 πρέπει να είναι αυτή η ιστορία. Εκεί παρακάτω ήτανε. Το Όρθρις με τους 100 νεκρούς πάλι το 1990, τους στρατιωτικούς με τους 130, εκεί είναι, πιο πάνω από τον Βόλο είναι δίπλα από τον Βόλο είναι το Όρθρις. Εκεί λοιπόν καταλαβαίνετε ότι υπάρχει ένα σύμπλεγμα στη στερεά Ελλάδα που ξεκινάει από τον Βόλο, πάει Λάρισα, Καρδίτσα, Ευαγγελισμό, Τέμπη και λίγο πιο κάτω από πάνω μετά είναι το Ιερό Βουνό Όλυμπος, και αυτό έχει προϊστορία γεγονότων αυτό και στις μέρες μας και στην αρχαία Ελλάδα. Αντίστοιχα έχει προϊστορία εκεί πέρα αυτός ο τόπος. Υπάρχουν και ενεργειακές πύλες σε αυτά τα γενικότερα στερεά Ελλάδα και Θεσσαλικός κάμπος, ενεργειακές πύλες που συνδέουν και το διάστημα. Είναι ένα τεράστιο κεφάλαιο που δεν θα το αναλύσουμε τώρα, θα κάνω και μια δεύτερη βιντεοομιλία για να εξηγήσω κάποια πράγματα στο διάστημα, για να τα καταλάβετε πώς συνδέονται με αυτά. Έτσι λοιπόν αγαπητοί φίλοι και φίλες, αφού υπάρχει αυτό το ιστορικό με το οργανωμένο έγκλημα και με την κυβέρνηση η οποία δίνει το πράσινο φως και το ελεύθερο να λειτουργούν και να δραστηριοποιούνται τόσο εγκληματίες του ΝΑΤΟ, όσο από την άλλη είναι κάποιοι λαθρέοι οι οποίοι καταγεγραμμένα πολλοί από αυτούς βάζουν φωτιές, και ένας τρίτος παράγοντας οι Τούρκοι απέναντι, οι οποίοι καραδοκούν για πόλεμο. Όλο αυτό το πράγμα καταλαβαίνει κανείς ότι είναι ένα εκρηκτικό μείγμα.
ένα εκρηκτικό μείγμα, το οποίο κάποια στιγμή είναι ξεκάθαρο σε αυτούς που κάνουν είτε στρατιωτικές αναλύσεις είτε γεωπολιτικές αναλύσεις, το λένε όλοι και εδώ στην Ελλάδα το λένε, κάποια στιγμή κάπου θα ξεσπάσει. Απλά ζούμε τώρα τον προθάλαμο των γεγονότων, πριν τη γενική σφαγή, όπως σας έχω πει και στα άρθρα μου στο Facebook. Τα γεγονότα τρέχουνε. Λοιπόν, όσο αφορά τώρα, για να κάνω και την μεγάλη την ανακοίνωση για τους νεκρούς, σας δίνω επίσημη ανακοίνωση, επειδή το έχω πάρει έτσι προσωπικά το θέμα αυτό με τους νεκρούς, επειδή έμαθα ότι λέει έδωσε η κυβέρνηση αυτή η προδότηση, η δολοφόνη, η εταιρεία δολοφόνων που μας κυβερνάει, η εταιρεία δολοφόνων που μας κυβερνάει και τους συγκαλύπτει και το δικαστικό το σώμα, πολλοί από τους δικαστικούς. Δεν φαντάζεστε τι έχουν να ζήσουν αυτοί. Το τι μαρτύριο θα τραβήξουν όλοι αυτοί οι προδότες μέσα από την ανατροπή που επέρχεται να γίνει. Δεν φαντάζεστε, δεν θέλω να το πω ακόμα, αφήστε το, αυτό το κρατάω για άλλη ώρα. Η μεγάλη λοιπόν η ανακοίνωση που έχω να σας κάνω για τους νεκρούς, σήμερα που σας μιλάω και ακούγεται για πρώτη φορά αυτό που θα σας πω, Δευτέρα 11 Σεπτεμβρίου 2023, δεν έχει ξανακουστεί από όσο ξέρω μέχρι στιγμής, ή εχθές, προχθές είχα δώσει μια ανακοίνωση στο Facebook με ένα άρθρο ότι είναι 100 οι νεκροί. Προχθές, 9 ή 10 Σεπτεμβρίου ήταν αυτή η ανακοίνωση. Λοιπόν, σήμερα 11 Σεπτεμβρίου σας ανακοινώνω ότι οι νεκροί, επίσημα το λέω, το ξεκαθαρίζω, με ονόματα, με στοιχεία, με φωτογραφίες, με τα πάντα όλα, στην ευρύτερη περιφέρεια Θεσσαλίας, οι νεκροί, οι δολοφονημένοι νεκροί από τις πλημμύρες είναι πάνω από 1000 άτομα. Το ξαναλέω και πάλι, οι δολοφονημένοι νεκροί από τις πλημμύρες στην ευρύτερη περιοχή Θεσσαλίας, αυτό σημαίνει Καρδίτσα, Λάρισα και γύρω χωριά και περιοχές, είναι πάνω από 1000 άτομα, Έλληνες πολίτες. Νεκροί δολοφονημένοι. Τελεία και παύλα. Λοιπόν, και όποιος θέλει ας έρθει να μου ζητήσει το λόγο, και όποιος θέλει ας έρθει να μου ζητήσει τα ρέστα, και όποιος θέλει ας έρθει να με συλλάβει. Θα περάσει πάρα πολύ καλά μαζί μου. Τα όπλα είναι και γεμάτα με σφαίρες μέσα. Θα χαρώ πολύ όποιος θέλει να έρθει να με κάνει και ήρωα σε πανελλαδικό και παγκόσμιο επίπεδο. Θα το χαρώ πάρα πολύ. Να δω ποιος είναι αυτός που θα έρθει να μου χτυπήσει την πόρτα να με ενοχλήσει. Ούτε που θα του μιλήσω. Ούτε και που θα του μιλήσω. Αυτός που θα κάνει το λάθος, όποιος και να είναι, καλά θα κάνει να το σκεφτεί τουλάχιστον 100 φορές, γιατί θα φύγει νεκρός από εδώ μέσα. Όπως ακριβώς σας το λέω. Ούτε που θα του μιλήσω. Θα του αδειάσω όλο το όπλο με τις σφαίρες επάνω του, από πάνω μέχρι κάτω. Κι ας είναι και ένας, κι ας είναι και 10 και 100. Αυτό που σας λέω είναι νόμος, δεν είναι ούτε καλαμπούρ ούτε πλάκα. Θα χαρώ πολύ να με κάνετε ήρωα και να με μάθει όλη η Ελλάδα και όλος ο πλανήτης. Πολύ θα το χαρώ. Πολύ θα το χαρώ. Τι χαρά μεγάλη θα μου δώσετε να αφήσω νεκρό. Να αφήσω νεκρό από τα δικά μου τα χέρια. Ειδικά αυτοί οι κυβερνώντες. Ειδικά αυτοί εδώ. Λοιπόν, το ξαναλέμε και τρίτη φορά. Ελάτε να με συλλάβετε. Οι νεκροί είναι πάνω από 1000 άτομα στην Ελλάδα. 11 Σεπτεμβρίου, ημέρα Δευτέρα και έτος 2023. Ελάτε να ζείτε να παίξουμε ορισμένοι, να δείτε τι ώρα θα περάσουμε. Λοιπόν,
Αγαπητοί μου συνέλληνες, το τοπίο είναι ξεκάθαρο, τα γεγονότα είναι πεντακάθαρα. Έχει απλωθεί ένα τεράστιο κακό πάνω από την Ελλάδα μας. Αυτά που είναι να γίνουν είναι δρομολογημένα. Μην τα λέμε και τα ξαναλέμε, κουράζεστε κι εσείς, κουράζομαι κι εγώ. Δεν είναι καμιά ιδιαίτερη επιστήμη, φιλοσοφία να καθόμαστε και να μιλάμε με τις ώρες και να τρώμε το χρόνο μας. Έτσι, δεν θα κάθομαι να κάνω 500 εκπομπές ή 500 βιντεομιλίες, να λέμε και να ξαναλέμε και να ξαναλέμε τα ίδια και τα ίδια και τα ίδια και τα ίδια. Και εγώ κουράζομαι και εσείς κουράζεστε. Λοιπόν, ή ξεκινάμε, σηκώνουμε τα μανίκια ως Έλληνες συνειδητοποιημένοι και αφυπνισμένοι στη μαύρη τη λέλαπα που έρχεται, ή θα έρχεται η μία εισφαλιάρα μετά την άλληνα και θα έρχεται η μία υφάπα μετά την άλληνα. Έτσι, ή ξυπνήστε να αντισταθούμε, να δημιουργήσουμε άμυνες και ομάδες αλληλεγγύης, ή θα μας θάψουν και 100 μέτρα κάτω από τη γη και μέχρι τον τελευταίο Έλληνα. Εντάξει, δεν θέλει μεγάλη φιλοσοφία αυτά τα πράγματα, έτσι, λίγο το μυαλό να το βάλεις να δουλέψει, το βλέπεις, είναι ξεκάθαρο πλέον. Εμείς τα λέγαμε κάποια χρόνια παλιότερα και τα φωνάζαμε. Από το 2016 μάλιστα έβγαζα στο παλιότερο κανάλι μου και τα έλεγα από τότε και μου ρίξανε και μου καταργήσαν το παλιό μου το κανάλι στο YouTube για γνωστή Ελλάδα, σκέτο. Λοιπόν, και ξανά άνοιξα άλλα 2 κανάλια πάλι το 2020-2021 μέχρι σήμερα το τέλος του 2023. Τα λέμε, τα ξαναλέμε, τα ξαναλέμε, τα ίδια και τα ίδια και τα ίδια. Μας βγάλανε τρελούς, μας είπανε πλανεμένους, μας είπανε ψεκασμένους, μας είπανε χιλιάδιο. Τώρα τα ζούμε όμως. Τώρα τα βιώνουμε, τα ζούμε. Λοιπόν, δεν έχουμε μπροστά μας άλλα περιθώρια χρονικά. Αυτό λοιπόν που επιτάσσεται και μπορούμε και έχουμε δυνάμεις να το κάνουμε, είναι κάτι που υλοποιείται, δεν είναι κάτι που τρεχαγύρευε στο διάστημα, είναι να κάνουμε εδώ στην Αθήνα ένα παγκόσμιο συνέδριο ελληνισμού. Εάν είμαστε άχρηστοι ή κακομοίριδες ή τελειωμένοι και δεν μπορούμε να το κάνουμε, επειδή είχα και κάποιες επικοινωνίες τώρα σήμερα και χθες με ανθρώπους και της Αμερικής και από εδώ από τα ευρωπαϊκά τα κράτη, διάφορους Έλληνες της ομογένειας, επειδή πολλοί έτσι δείξανε, είδαν αυτές όλες τις ανακοινώσεις και τα άρθρα που δημοσιεύω στη σελίδα και ανησυχήσανε πάρα πολύ, όχι μόνο από την Αμερική και από πολλά κράτη, όλα αυτά που δημοσίευσα στη σελίδα μου στο Facebook, μεγάλη κινητοποίηση από κοινοποιήσεις είδα πάρα πολλές στα άρθρα μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτό είναι καλό το ότι υπάρχει ένα δίκτυο ενημέρωσης και πληροφορίας κατευθείαν για να έχουν όλοι οι Έλληνες και εδώ στην Ελλάδα αλλά και στο εξωτερικό εικόνα, τι ακριβώς συμβαίνει. Έτσι, τα βοθροκάναλα δείχνουν μόνο αυτά που έχουν εντολές από το κράτος να δείξουν. Έτσι, δεν θα σου δείξουν ποτέ νεκρούς που να επιπλέουν πάνω στο νερό και την πραγματική την εικόνα από το κακό που έχει συμβεί. Λοιπόν, αυτό που πρέπει και επιτάσσεται να κάνουμε εμείς οι Έλληνες στη δεδομένη αυτή συγκεκριμένη στιγμή που μιλάμε, για να δημιουργήσουμε άμυνες και αλληλεγγύη σε αυτά που μας συμβαίνουν, πρέπει να φτιάξουμε ένα δίκτυο ελληνισμού. Η ομάδα Ε και εγώ προσωπικά ως αρχηγός της ομάδας Ε και τα μέλη της Ε, κάποια άτομα από την αόρατη Ε Ελλήνων, δεν έχουμε αυτή τη στιγμή δίκτυο αλληλεγγύης και δίκτυο αλληλεγγύης ελληνισμού. Δίκτυο αλληλεγγύης υπέρ των Ελλήνων, τέλος πάντων. Είναι κάτι όμως που μπορούμε να το δημιουργήσουμε, να το φτιάξουμε. Και όχι στη λογική του. Η λογική και η φιλοσοφία μας είναι στην πρόβλεψη του κακού. Δεν θέλουμε να λειτουργούμε στη λογική του να μας συμβεί το κακό και μετά να τρέχουμε. Μας ενοχλεί πάρα πολύ αυτό το πράγμα. Είμαστε κατά του να τρέχουμε την τελευταία ώρα και την τελευταία στιγμή και εφόσον έχει γίνει το κακό. Η λογική μας και η φιλοσοφία μας εδώ στην Ε, ξεκάθαρα πράγματα είναι η πρόληψη. Η πρόληψη. Το βλέπουμε, κάτι έρχεται ένα κακό, άρα δημιουργούμε από πριν
βάζουμε σε διαδικασία να λειτουργήσουν αυτοί οι μηχανισμοί άμυνας. Οι μηχανισμοί άμυνας είναι κάποιες ομάδες ανθρώπων που θα πούνε στον κόσμο, ξέρετε κάτι, έρχεται ένα κακό στην περιοχή σας, φύγετε από εκεί, πηγαίνετε εκεί. Πάρτε αυτά τα απαραίτητα πράγματα σε τσάντες, σε βαλίδες, σε οτιδήποτε. Όσοι έχετε, ξέρω εγώ, τι να πω τώρα, πρόβατα, ζώα κτλ. Και αυτά πηγαίνετε τα επάνω στο βουνό και εν πάση περιπτώσει θα μπορούν να υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι με νταλίκες, με φορτηγά, με ένα τηλέφωνο όλοι αυτοί να ειδοποιηθούν, τέλος πάντων 20, 30, 50, 100 οδηγοί με φορτηγά και νταλίκες, αυτόματα μέσα σε μια μέρα να πάνε να παραλάβουν είτε κόσμο, είτε πρόβατα, είτε ζωάκια απλά, είτε ξέρω εγώ οτιδήποτε άλλο. Έτσι λοιπόν, αν υπάρχει ένα δίκτυο ελληνισμού, αλληλεγγύης, και βγάζω εγώ και η ομάδα Ε, γιατί δεν είμαι μόνο εγώ η ομάδα Ε, και κάποια άλλα άτομα που αποτελεί την αόρατη Ε και έχει να κάνει με θέματα τεχνολογίας αυτή, κατά κύριο λόγο η αόρατη Ε ασχολείται με θέματα που έχει να κάνει με κοσμοενέργειες και με κοσμοτεχνολογίες. Δεν είναι ο τομέας τους η αλληλεγγύη, δηλαδή δεν μπορώ να τους πω να παρατήσουν τις δουλειές τους και να ασχοληθούν με αυτό το κομμάτι. Έχουν άλλα που ασχολούνται αυτοί οι άνθρωποι από την αόρατη Ε. Η Ε, επειδή κάνει κάθε χρόνο, βγάζουμε ανακοινώσεις, επειδή δεν έχουμε χρόνο, ούτε για εκπομπές καλά δεν έχουμε χρόνο, βγάζουμε κάθε χρόνο ανακοινώσεις, κάθε 28 Οκτωβρίου, επειδή μπαίνει και καινούριος κόσμος και θέλουν πολλοί να μας γνωρίσουν από κοντά ή να μάθουν πράγματα, είναι και πολλά που δεν μπορούμε να τα πούμε διαδικτυακά. Έτσι κάθε χρόνο κάνουμε μια συγκέντρωση, κάθε 28 Οκτωβρίου, 25 Μαρτίου. Επειδή είχα τώρα εχθές και προχθές κάποιες ομιλίες, επαφές με κάποιους επιχειρηματίες τόσο από Αμερική και κάποια άλλα άτομα, τέλος πάντων, δεν θέλω να πω δημόσια ονόματα, γιατί αν θα πω ονόματα δημόσια ενδεχομένως θα στοχοποιηθούν αυτοί οι άνθρωποι, έτσι. Αυτοί με τη σειρά τους πάλι έχουν ένα τεράστιο δίκτυο με γνωριμίες και επαφές με άλλους επιχειρηματίες, είτε της Αμερικής είτε από άλλες περιπτώσεις από την υπόλοιπη την Ευρώπη. Λοιπόν, και αυτό που μου είπανε ξεκάθαρα και μίλησα εγώ προσωπικά με άνθρωπο, μου λέει Περικλή, δες να κάνουμε ένα συνέδριο και αν βρεθεί ο κόσμος και η αίθουσα και δεν υπάρχουν τα χρήματα θα τα βάλουμε εμείς. Πόσο να πάει, μου λέει, μια αίθουσα για 800, 1000, 1200 άτομα. Λέω αντίστοιχα να πάει 800, 1000, 1200 ευρώ. Από παλιότερες εποχές που κάναμε κάτι ομιλίες και ρωτούσα και εγώ τιμές, πώς και τι. Έτσι, ο καθένας που θα δώσει και θα μας παραχωρήσει η αίθουσα για να διεξάγουμε το συνέδριο, σημαίνει θα κάψουν κάποια φώτα ρεύμα, θα εργαστούν μέσα κάποιοι άνθρωποι, θα υπάρξει προσωπικό ασφαλείας και έξω στην είσοδο και εσωτερικά. Όλα αυτά πρέπει να πληρωθούν, και οι άνθρωποι και το ρεύμα που θα κάψουμε, και ο άνθρωπος που έχει την αίθουσα πρέπει να πληρωθεί και αυτός με τη σειρά του. Η Ε δεν έχει να τα διαθέσει αυτά τα χρήματα, τα 800, τα 1000, τα 1200 ευρώ. Ενδεχομένως να συνεισφέρει με ένα ποσό 100-200 ευρώ, να μαρωθούν και κάποιοι Έλληνες εδώ από 1 ευρώ καθένας, να μαζέψουμε άλλο ένα ποσό 200-300 ευρώ, να πάμε στα 600. Έτσι. Και άντε να πούμε ότι και από το εξωτερικό να μας βοηθήσουν άλλα 600 ευρώ, από 50-100 ευρώ κάθε επιχειρηματίας να βάλει, το μαζεύουμε το ποσό. Πιστεύω δεν θα έχουμε εκεί κανένα θέμα, εφόσον έγινε και αυτή η πρόταση και μου είπαν οι άνθρωποι ξεκάθαρα ότι Περικλή, δες το, αντί να γίνει η καθιερωμένη συγκέντρωση με τα 50, 100, 200 άτομα που κάνω εγώ προσωπικά και κάποιοι μέσα από την Ε για να γνωριστούμε με κάποια καινούργια μέλη που έρχονται και γράφονται στο κανάλι και στη σελίδα, να κάνουμε κάτι πιο μεγαλύτερο, λόγω το ότι επιτάσσεται και το επιτάσσεται από τις ανάγκες και από τα προβλήματα και από τους κινδύνους του ελληνισμού. Είναι κάτι που μπορούμε σίγουρα να το κάνουμε. Σίγουρα μπορούμε να βρούμε μια αίθουσα. Σίγουρα υπάρχει το δίκτυο ανθρώπων, επειδή με ξέρουν και από τα ντοκιματέρ που φτιάχνω υπέρ της αρχαίας Ελλάδας και υπέρ του διαστήματος, την αρχαία προϊστορία της Ελλάδας και του διαστήματος που έχουμε αναλύσει κάποια πράγματα και έχουν δείξει τεράστια αγάπη και ενδιαφέρον και για τις βιντεοεκπομπές του διαστήματος που κάνω και για το ντοκιματέρ το καινούριο.
Έτσι λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι δείξαν αγάπη στο πρόσωπό μου και στο έργο μου προσωπικά και μου είπανε, Περικλή, εάν μπορείς κοίταξέ το, να κάνουμε αντί για συγκέντρωση 28 Οκτωβρίου να γίνει ένα συνέδριο σε αίθουσα και αντίστοιχα ό,τι λεφτά είναι τα βάζουν και αυτοί δηλαδή, το χρηματικό όλο αυτό το ποσό. Λοιπόν, ξέρω ότι αίθουσα μπορούμε να βρούμε. Ήδη έχω στο μυαλό μου 5 αίθουσες στην Αθήνα γενικότερα, στο νομό Αττικής. Ξέρω ότι μπορούμε να... ότι υπάρχουν αυτοί οι Έλληνες, δηλαδή που μας ξέρουν από την Αμερική, από την Ευρώπη κτλ. Και ότι και εδώ στην Ελλάδα κάποιοι επιχειρηματίες, απλοί Έλληνες που έχουν αγάπη για αυτό τον ιεροτόπο, μας ξέρουν. Μπορούμε δηλαδή και κάποιους μεγάλους ανθρώπους που έχουν ιστολόγια και μπορούν να κοινοποιήσουν δηλαδή μια τέτοια ιστορία, μπορούμε δηλαδή να το δουλέψουμε. Το θέμα είναι να μαζευτεί ο κόσμος, παιδιά, και να δραστηριοποιηθεί ο κόσμος. Αυτό δηλαδή το πράγμα πρέπει να μαζευτεί σε 10 ή 100.000 άτομα και να μαζευτούν 1.000 άτομα, αντιπρόσωποι, εκπρόσωποι από κάθε περιοχή της Ελλάδας, που θα μας φέρει όχι να κάτσουμε να κάνουμε έκθεση ιδεών στο συνέδριο. Στο συνέδριο μέσα πρέπει να πεις, έχω αυτό το πρόβλημα, λέγομαι Γιάννης, λέγομαι Θανάσης, είμαι από τα Φάρσαλα, είμαι από την Καρδίτσα, ορίστε σε χαρτί γραμμένα τα προβλήματα της περιοχής μου, της γειτονιάς μου, που ζω, φωτογραφίες κτλ, πιστοποιημένα προβλήματα, καταγεγραμμένα σε χαρτί και κτλ, με εικόνες, με τα όλα. Να έρθουν εκπρόσωποι από την Κρήτη, από τον Εύρο επάνω που καήκαν οι άνθρωποι, από όλα τα μέρη της Ελλάδας, από όλους τους νομούς, έτσι, συν Έλληνες από την ομογένεια θα έρθουν σε αυτό το συνέδριο, είτε έχει να κάνει με τη Ρωσία, είτε έχει να κάνει με την Αμερική, είτε έχει να κάνει, ξέρω εγώ, από την Ευρώπη, διάφορους Έλληνες που έχουμε, Γαλλία, Αγγλία, είναι σε πολλά κράτη του κόσμου εκατομμύρια Έλληνες, οι οποίοι έχουν και αυτοί με τη σειρά τους δείξει μια αγάπη, ευαισθητοποίηση να γίνει τέτοιο συνέδριο. Λοιπόν, αυτό το συνέδριο μέσα θα έχουμε μηχανήματα, live stream, ζωντανή ροή δηλαδή, όσοι δεν θα μπορούν να έρθουν εκείνη την ημέρα του συνεδρίου, θα έχουμε ζωντανή ροή διαδικτυακά. Δηλαδή από την Αμερική μπορεί να έρθουν 5-10 άτομα ενδεχομένως, λέω εγώ τώρα, κάποιοι επιχειρηματίες, κάποιοι άλλοι δεν θα έρθουν. Αυτοί που δεν θα έρθουν θα έχουμε μέσα στο συνέδριο, στην αίθουσα, τεράστια οθόνη, γιγαντοοθόνη, σαν αυτές που είναι στα γήπεδα και δείχνουν το σκορ από τον αγώνα, και μέσω live stream που θα έχουμε μέσα έναν υπολογιστή με σύνδεση στο διαδίκτυο και αυτή τη γιγαντοοθόνη, θα τους βλέπουμε απευθείας μετάδοση. Θα έχουμε συγκεκριμένο χρόνο ομιλίας για τον καθέναν ομιλητή, αντιπρόσωπο της περιοχής του, που θα πει τα προβλήματα. Θα μιλήσουν και αυτοί από την Αμερική, είτε ζωντανά όσοι θα έρθουν, είτε δεν μιλήσουν, ή όσοι θα είναι από την Αμερική μέσω ζωντανής live stream, που θα μιλήσει από το Zoom κυρίως, μέσα από το Google έχει τέτοιες δυνατότητες, συν κάποια άλλη είναι στο ελληνισμού. Και θα υπάρχει συγκεκριμένος χρόνος που θα μιλήσουν. Αυτό το συνέδριο θα ξεκινήσει 6 το απόγευμα και θα τελειώσει, μπορεί να τελειώσει 10 το βράδυ, να φάει 4 ώρες, μπορεί να τελειώσει και 12 το βράδυ. Στο τέλος θα υπάρξουν πρακτικά του συνεδρίου και από εκεί πέρα όσα προβλήματα εμείς ως με κάποια δικά μας δίκτυα εδώ τοπικά μπορούμε με ομάδες να τα λύσουμε, για κάθε περιοχή και για κάθε συνάνθρωπό μας έχει καλώς. Όσα προβλήματα είναι πιο τεράστια, ξέρω εγώ τι, και δεν μπορούμε, ξέρω εγώ, παράδειγμα να φτιαχτεί, να κατασκευαστεί ένα φράγμα με μπετοκατασκευή, που δεν το κάνει το δημόσιο, ενδεχομένως να ευαισθητοποιηθούν κάποιοι από την ομογένεια, κάποιοι μεγάλοι επιχειρηματίες από την Αμερική και να φτιάξουν ένα ταμείο και οι άνθρωποι, και εφόσον έρθουν συγκεκριμένα συνεργεία αυτά που κατασκευάζουν τέτοιες δουλειές και γίνει κάποιος... Νομικά δεν ξέρω τώρα να πω λεπτομέρειες πώς γίνονται αυτά, δεν είναι του παρόντος. Τέλος πάντων να υλοποιηθούν όπου υπάρχουν βλάβες και ζημίες σε φράγματα, σε δίκτυο, σε οτιδήποτε άλλα πράγματα που δεν μπορεί να τα αναλάβει η Ε. Η Ε μετά έχει απόρριτη τεχνολογία. Από την αρχαία προϊστορική Ε, από την εποχή της αρχαίας Ατλαντίδας, τα έχω πει σε άλλες ομιλίες, κάποια στιγμή
θα σας πω περισσότερα πράγματα. Λοιπόν, για να βγάλω και τις ανακοινώσεις τις τελευταίες, να προλάβουμε. Έχω βάλει στο YouTube, επειδή πάλι μίλησα σήμερα μίλησα με κάποιους, πάλι με αυτούς όλους, αυτό πάλι που προέκυψε ένα ζήτημα την τελευταία στιγμή για αυτό το συνέδριο του ελληνισμού, είναι ότι ενδεχομένως να μην προλάβουμε 28 Οκτωβρίου να κινητοποιηθούν για να οργανωθεί κάτι τέτοιο. Ίσως να μην προλαβαίνουμε μέχρι την 28 Οκτωβρίου και να γίνει τελικά 25 Μαρτίου. Να κάνουμε δηλαδή μια συγκέντρωση 500.000 άτομα, να δείξουμε ένα βροντερό παρόν σε μια συγκέντρωση, όχι στο Σύνταγμα, μακριά από το Σύνταγμα, εδώ στο Πειραιά. Να οργανώσω εγώ μια συγκέντρωση, απλή συγκέντρωση Ελλήνων, αλλά να δείξουμε ότι είμαστε 1.000 άτομα τουλάχιστον. Τουλάχιστον. Έτσι. Θα βάλω εγώ μια ανακοίνωση, ξέρω εγώ τι. Και αυτό το συνέδριο, εφόσον κάνουμε τώρα μια συγκέντρωση 1.000 άτομα σε έναν απλό χώρο, να κάνουμε μετά αυτό το συνέδριο για 1.000 άτομα με αντιπροσώπους ανά την Ελλάδα και με αντιπροσώπους ανά τον πλανήτη που λέω εγώ. Και να το αφήσουμε το συνέδριο να γίνει μετά 25 Μαρτίου. Να είμαστε και πιο οργανωμένοι. Θα έχω και εγώ και τα ντοκιματέρ έτοιμα και μου είπανε και αυτή την πρόταση. Γι' αυτό το λόγο, αυτό που πρέπει να κάνετε τώρα εσείς που ακούσατε αυτή την βιντεομιλία, μπείτε μέσα στην κοινότητα, εκεί που λέει κοινότητα. Θα βάλω από κάτω και το link στα σχόλια και στη σελίδα και ψηφίστε. Δεν έχει σημασία τι θα ψηφίσετε αν γίνει το συνέδριο 22 Οκτωβρίου ή 25 Μαρτίου. Σημασία έχει η συμμετοχή σας. Πρέπει να είναι μέσα 10.000 άτομα τουλάχιστον που θα ψηφίσουν μέχρι 1η του Οκτωβρίου. Στα σχόλια θα σας βάλω και άλλες σημαντικές ανακοινώσεις και για την το ιστορικό της μέχρι στιγμής, μια παλιότερη βιντεοεκπομπή για να έχετε υπόψη σας κάποια πράγματα. Λοιπόν, άρα το ένα, μπείτε μέσα να ψηφίσετε και κοινοποιήστε σε όλους τους Έλληνες την ψηφοφορία, αυτό που πρέπει να κάνετε τώρα. Το δεύτερο που πρέπει να κάνετε, 28 Οκτωβρίου πρέπει να έχουμε βροντερό παρόν σε επιλεγμένο χώρο του Πειραιά. Όλοι εμείς οι πόσοι θα βρεθούμε οι Έλληνες, να δείξουμε ότι είμαστε ευαισθητοποιημένοι, γιατί αυτό θέλουν να δουν και αυτοί στην Αμερική. Εάν μας αρέσει και είμαστε μαζόχες με όλα τα κακά και τα σδινά που μας πέφτουν πάνω στο κεφάλι μας, ή αν τελικά δεν τα θέλουμε αυτά τα κακά και τα δεινά και θέλουμε να αποκτήσουμε άμυνες και να δραστηριοποιηθούμε. Λοιπόν, ή κοιμόμαστε όρθιοι και τρώμε τις φάπες μας και τις φαλιάρες μας, ή ξυπνάμε, σηκωνόμαστε πάνω, σηκώνουμε και τα μανίκια και δουλεύουμε και εργαζόμαστε να κάνουμε κάποια απλά πραγματάκια σε ομάδες Ελλήνων, εργασιακές ομάδες αλληλεγγύης Ελλήνων, για να αποτρέψουμε όλο αυτό το τεράστιο κακό. Έτσι. Μπορούν να φτιαχτούν πολλές ομάδες για πολλά θέματα. Το θέμα είναι να υπάρχει αγάπη και να υπάρχει όρεξη για δουλίτσα από όλους μας. Έτσι. Άρα λοιπόν, τα είπαμε έτσι, κοινοποιήσεις ό,τι δημοσιεύουμε εδώ ως να μαθευτεί σε όλη την Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο, για να καταλάβουν και αυτοί εκεί πέρα στο εξωτερικό, είτε λέγεται Αμερική είτε Ευρώπη, ότι υπάρχουν κάποιες χιλιάδες Ελλήνων με πυρήνα την που θέλουν να διώξουν αυτό το κακό από την πατρίδα μας. Εάν δουν ότι δεν υπάρχουμε ούτε εμείς που είμαστε το τελευταίο φάρος, η τελευταία λαμπάδα του ελληνισμού, ότι είμαστε εμείς εδώ οι μακριά από κόμματα και κομματίδια, μακριά από μας όλα αυτά και όλοι αυτοί οι πράκτορες, έτσι, έχουμε και ομάδα, κατασκευάζουμε ειδική για περιφρούρηση, περιφύλαξη και μηχανισμοί κατευθείαν να διώχνονται αυτά τα άσχημα και τα κακά τα στοιχεία, έτσι, μακριά από εμάς όλοι αυτοί οι περίεργοι. Λοιπόν, και άνθρωποι μέσα από τις μασονικές στοές οι οποίοι βάζουν πράκτορες άλλους και κοιτάνε να κάνουν ζημιά στις σελίδες μας και στα κανάλια μας. Λοιπόν, έχω αναφερθεί και για ορισμένους από αυτούς. Μακριά από εμάς όλοι αυτοί, μακριά δρόμο. Αλλιώς θα έχουν πρόβλημα σοβαρό μαζί μας, εάν δεν το καταλαβαίνουν ότι δεν τους θέλουμε. Έτσι, όλοι αυτοί είναι ανεπιθύμητοι και στα κανάλια μας και στις σελίδες μας
και σε οτιδήποτε κάνουμε συνέδρια και συγκεντρώσεις. Εάν κανένας πλησιάσει από αυτούς, υπάρχουν μηχανισμοί και άνθρωποι που αν δεν το καταλαβαίνουν με το καλό, θα το καταλαβαίνουν με το κακό τι θα πρέπει να φύγουν από εμάς. Έτσι, το λέω δημόσια και όποιος θέλει ας δοκιμάσει να δει εάν κάνουμε πλάκα ή αν δεν τα λέμε σοβαρά αυτά που λέμε. Λοιπόν, μετά έβαλα εγώ ένα PayPal στο Facebook. Το ξεκαθαρίζω, το PayPal το έβαλα εγώ για κάποιους ανθρώπους άλλους, οι οποίοι που μου είπανε Περικλή κάποια μικρά ποσά, 5, 2, 15, 35, 55, ό,τι θέλει ο καθένας παιδιά και ό,τι του περισσεύει και θέλει να προσφέρει στο έργο που κάνουμε σαν προσωπικά εγώ σαν Περικλής και οι παλιότεροι κυρίως τα μέλη. Οι καινούργοι τώρα εντάξει δεν μας ξέρουν και πολύ καλά. Δεν είναι κάτι που ούτε θέλω να παρακαλούσω κανέναν, ούτε θα γίνουμε ζητιάνοι, ούτε λέμε κάποιοι άνθρωποι το γουστάρουν, το αισθάνονται και μου το λένε κατά καιρούς πώς να βοηθήσουμε κι εμείς με κάποιο μικρό ποσό, 5, 15, 25, 55 ευρώ, ό,τι θέλει ο καθένας και μπορεί. Αν δεν μπορεί να δώσει ο άλλος και δεν έχει, να μην δώσει και τίποτα. Το ξεκαθαρίζουμε, έτσι. Δεν ζητάμε από κανέναν που δεν έχει. Υπάρχουν όμως άνθρωποι που είναι βιομήχανοι, είναι επιχειρηματίες, έχουν λεφτά. Και βλέπουν αυτό το κακό στην πατρίδα μας, βλέπουν και εμάς ότι κάνουμε μια προσπάθεια και το γουστάρουν και το θέλουν. Το νιώθουν αυτό το πράγμα να προσφέρουν κάποιο μικρό χρηματικό ποσό. Λοιπόν, μπορεί να είναι τώρα αυτοί οι άνθρωποι 5, 10, 20 άνθρωποι, 50, πώς είναι. Λοιπόν, υπάρχει το PayPal. Όποιος θέλει μπαίνει μέσα ονομαστικά να ξέρω και εγώ ποιος είναι, τι είναι. Έτσι, όχι από το πουθενά άγνωστοι, ξέρω εγώ τι, δεν μου αρέσουν αυτά. Λοιπόν, ούτε θέλω να έρχομαι σε δύσκολη θέση και να μιλάω για χρήματα, γιατί ακούει ο άλλος λεφτά και σου λέει τώρα τι γίνεται εκεί πέρα. Λοιπόν, αυτό αφορά ανθρώπους που μας ξέρουν καιρό. Κάποια χρόνια είναι. Η σελίδα είναι από το 2016 και τα κανάλια μας είναι από το 2021. Λοιπόν, έχουμε παρουσιάσει κάποιο έργο στα κανάλια μας και τη σελίδα μας. Και αυτό το έργο κάποιοι το αξιολογούν πάρα πολύ καλά και θετικά και θέλουν, επειδή έχουμε και εμείς κάποια έξοδα, δεν είναι όλα αυτά τζάμπα που τα κάνουμε και χρόνους πολλούς αφιερώνουμε, μέρες και νύχτες ξενύχτη και τρεξίματα γύρω-γύρω αριστερά και δεξιά για να βρούμε είτε ανθρώπους είτε διάφορα πράγματα. Τρέχουμε είτε εξοπλισμό είτε συντήρηση μηχανημάτων, ένα σωρό άλλα λεφτά. Έτσι, δεν είναι τίποτα τζάμπα. Τα ρεύματα που καίμε εδώ που βρισκόμαστε για βιντεομιλίες, για το ένα για το άλλο, είτε τα ταξίδια που κάνουμε για να πάμε σε ενεργειακούς ιερούς τόπους να τραβήξουμε βίντεο ή να καταγράψουμε τιμές ενεργειακές με τα μηχανήματα, όλα αυτά τα πληρώνουμε από την τσέπη μας. Τίποτα δεν είναι τζάμπα. Έτσι. Και αν θέλουμε να κάνουμε και περαιτέρω ενέργειες να βοηθήσουμε και κάπου με άλλα πράγματα, και αυτά επίσης πάλι δεν είναι τζάμπα. Έτσι λοιπόν, μας ρωτάνε κάποιοι άνθρωποι πώς τη βγάζουμε, τι δουλειά κάνουμε, από πού έχουμε έσοδα και τους εξηγούμε ότι μέσα από κάποια έτσι μικρά χρηματικά ποσά κατά καιρούς και μέσα από τα ντοκιμαντέρ, από εκεί βγάζω εγώ προσωπικά κάποια χρήματα και με αυτά ζω κιόλας. Και από αυτά τα χρήματα πρέπει να στείλω και ομάδες από την αόρατη για τέτοια θέματα ενεργειακά του πλανήτη και για κοσμοπύλες να δούνε κάποια πράγματα και πρέπει συνάμα είναι επιτακτική ανάγκη να λειτουργήσει και να κατασκευαστεί και το δίκτυο ελληνισμού. Λοιπόν, θερμή παράκληση μην έρχονται άτομα που δεν τους ενδιαφέρουν αυτά τα θέματα ή δεν ξέρω εγώ οτιδήποτε άλλο που μπορεί μες στο μυαλό τους να σκέφτονται 1002 άλλα διαφορετικά πράγματα. Έτσι, αφορά Έλληνες ευαισθητοποιημένους, αφυπνισμένους αυτές οι βιντεοομιλίες. Λοιπόν, αυτά είχα να σας πω κύριοι και θέλω να τελειώσω με τις ανακοινώσεις. Αύριο δημοσιεύω ένα βίντεο στο άλλο το κανάλι 12... Λοιπόν, το ξεκαθάρισα με το PayPal, έτσι. Είναι, εγώ το έβαλα για 10, 20, 30, 50 ανθρώπους, αυτούς τους λίγους που μπορούν να προσφέρουν κάποια λίγα χρηματικά ποσά. Δεν έχει να κάνει με τίποτα άλλο, έτσι. Απλά δεν το δίνω προσωπικά στο καθένα, το βάλα εκεί πέρα για όποιον θέλει. Πέρα από αυτούς τους 10, 20 ανθρώπους που ανέφερα. Για να το ξεκαθαρίσουμε και αυτό. Οι άνθρωποι αυτοί της ομογένειας και οι επιχειρηματίες, εάν τελικά γίνει το συνέδριο,
είτε το 28 Οκτωβρίου είτε 25 Μαρτίου, και αν εφόσον έρθουν και αυτοί και γίνει και το συνέδριο και παραθέσουμε τα θέματα και τα προβλήματα καταγεγραμμένα από τους αντιπροσώπους του ελληνισμού, αν αυτοί μετά θέλουν κάπου και κρίνουν σκόπιμο ότι χρειάζεται κάτι να το χρηματοδοτήσουν αυτοί με τη σειρά τους, συγκεκριμένο θέμα, αυτό είναι κάποιο άλλο κομμάτι, έτσι, το οποίο δεν είναι ούτε και εγώ το ξέρω ούτε και αυτοί το ξέρουν. Έτσι. Το συνέδριο είπαμε, τα λεφτά για να γίνει να νοικιάσουμε χώρο μπορεί να είναι 800, μπορεί να είναι και 1200 ευρώ, αναλόγως τι χώρο θα νοικιάσουμε, για πόσα άτομα θα είναι κτλ. Εντάξει, τώρα τι να σας πω, μπορούμε να μαζέψουμε και μεταξύ μας 1000 άτομα από 1 ευρώ, να τα βάλουμε σε ένα δικό μου λογαριασμό ονομαστικά ο καθένας σας και να το διεξάγουμε με δικά μας λεφτά, να το πω έτσι. Και αν χρειαστούμε ένα συμπλήρωμα 100-200 ευρώ ενδεχομένως, να συμπληρώσουν και από την ομογένεια κάποιοι άνθρωποι. Δεν νομίζω να είναι κάτι που δεν μπορούμε να μαζέψουμε ένα ποσό για να κάνουμε. Εάν δεν μπορούμε να κάνουμε ένα παγκόσμιο συνέδριο ελληνισμού, να το διοργανώσουμε με εδώ εμείς οι Έλληνες, και από ό,τι καταλαβαίνει κανείς, εγώ ως Περικλής που κρατάω και τα τελευταία τα ενία ως αρχηγός της παιδιά, από εκεί και πέρα, συγγνώμη που θα το πω, είμαστε άξιοι της μοίρας μας. Εάν δούνε και αυτοί στο εξωτερικό της ομογένειας, αλλά και οι υπόλοιποι Έλληνες στον πλανήτη, ότι δεν είμαστε ικανοί να υλοποιήσουμε ένα συνέδριο παγκόσμιου ελληνισμού εδώ στην Αθηνά, εάν είμαστε τόσο πολύ άχρηστοι Έλληνες, παιδιά, ζητάω 1000 συγγνώμη, είμαστε άχρηστοι, είμαστε άξιοι της μοίρας μας. Έτσι, το λέω με πολύ αγάπη αυτό. Τώρα, το μόνο θέμα, όλα τα έχουμε, όλα μπορούν να γίνουν. Ένα μικρό ζήτημα, αν υπάρχει, είναι το θέμα του χρόνου της οργάνωσης. Ότι ίσως, επειδή μου πάνε και κάποιοι άλλοι ότι μήπως δεν θα προλάβουμε 28 Οκτωβρίου, μετά Χριστούγεννα το ξεχνάμε, είναι οι μέρες γιορτές, άρα να το πάμε για 25 Μαρτίου. Το μόνο εκεί έχουμε έναν ενδιασμό. Όλα τα υπόλοιπα που χρειάζεται για να γίνει αυτό το συνέδριο, λεφτά, κόσμος, αίθουσα, προσωπικό ασφαλείας, μηχανήματα για live stream, ζωντανή ροή, με γιγαντοοθόνες κτλ. Τα έχουμε όλα. Αντιπροσώπους και ανθρώπους που μας ξέρουν, είτε επιστήμονες, είτε ερευνητές, είτε επιχειρηματίες από την Ελλάδα, το εξωτερικό, τα έχουμε και αυτά όλα. Σας λέω λοιπόν ξεκάθαρα, δεν μας λείπει τίποτα για να γίνει ένα συνέδριο. Αυτό που χρειάζεται είναι να το μάθει ο κόσμος. Για να το μάθει ο κόσμος ότι θα γίνει ένα συνέδριο ελληνισμού, μπορεί να χρειαστεί μέχρι την 28 Οκτωβρίου να είμαστε έτοιμοι και να το έχουν μάθει κάποιες 100.000 Έλληνες, άρα να ευαισθητοποιηθούν από αυτούς τους 100.000 Έλληνες οι 10.000 Έλληνες για να γίνει, ή να μην προλάβουμε μέχρι 28 Οκτωβρίου και να χρειαστεί και παραπάνω μέρες και να το πάμε για 25 Μαρτίου. Αυτό μόνο, εκεί πέρα έχουμε έναν ενδιασμό. Εντάξει, έβαλα και μια ψηφοφορία στην κοινότητα στο κανάλι στο YouTube. Μπείτε εκεί μέσα και ψηφίστε και πείτε και σε άλλο κόσμο να ψηφίσει. Μέχρι 1η Οκτωβρίου θα έχω και εγώ εικόνα. Θα πω, μπήκανε, ψηφίσανε 20.000 άτομα, 5.000 άτομα, 100.000 άτομα. Άρα και βάσει με το τι ψηφίσανε για 22 Οκτωβρίου ή 25 Μαρτίου του 2024, θα μπορώ να εξάγω μετά εγώ εκ του ασφαλού συμπέρασμα και να σας πω πάλι με βιντεοομιλία την 1η Νοεμβρίου, 1η Νοεμβρίου να σας βγάλω μια βιντεοομιλία και να σας πω, κύριοι, βάσει με τα αποτελέσματα που έχω στα χέρια μου και βάσει με κάποιες άλλες επαφές και ομιλίες που έκανα με κάποιους άλλους αντιπροσώπους, σας ανακοινώνω ότι το συνέδριο θα γίνει την τάδε ημερομηνία. Ή 28 Οκτωβρίου θα είναι ή 25 Μαρτίου. 1η Νοεμβρίου θα βγάλω ανακοίνωση. Τώρα, μιας και λέμε τις ανακοινώσεις, 28 Οκτωβρίου, τώρα μεθαύριο τον άλλο μήνα, σίγουρα θα γίνει μια συγκέντρωση. Όσοι παραπάνω είμαστε, τόσο το καλύτερο. Αν δεν γίνει συνέδριο, στην περίπτωση που δεν θα γίνει συνέδριο το 28 Οκτωβρίου, σίγουρα θα πούμε συγκέντρωση. Εδώ στον Πειραιά θα είναι, σε επιλεγμένο χώρο, παραθαλάσσιο.
Θα βγει ανακοίνωση 1η Οκτωβρίου. Ναι, 1η Οκτωβρίου θα βγει ανακοίνωση. Έκανα λάθος, όχι 1η Νοεμβρίου που σας είπα πριν. 1η Οκτωβρίου θα βγάλω βίντεο ανακοίνωση και θα σας πω τελικά αν θα είναι συγκέντρωση για την 28η Οκτωβρίου ή αν θα είναι συνέδριο. Έτσι. 1η Οκτωβρίου. Έκανα λάθος, όχι 1η Νοεμβρίου. 1η Νοεμβρίου θα είναι το ντοκιματέρ. Η επόμενη ανακοίνωση. 1η Νοεμβρίου θα έχουμε στα χέρια μας το νέο το ντοκιματέρ πρώτα ο Θεός. Η πρώτη γνώση του φωτός που το λέω εδώ και 3 χρόνια. Το λέω εδώ και 3 χρόνια. Κάθομαι και το δουλεύω τώρα. Αυτές τις μέρες δουλεύω και κάποια άλλα πράγματα που έχουν να κάνουν με επεξεργασία και δουλεύω και το ντοκιματέρ αυτές τις μέρες λίγο. Μπορεί και καμιά εβδομάδα κιόλας να κλείσω και τελείως το ίντερνετ, ενδεχομένως, να έχω και ησυχία και να το δουλέψω και να... Λογικά 1η Νοεμβρίου θα ανακοινωθεί, όσοι θέλετε να τα παραλάβετε τα νέα τα ντοκιματέρ. Η πρώτη γνώση του φωτός. Αυτό όποιος είναι Έλληνας και αγαπάει την Ελλάδα δεν πρέπει να του λείπει από τα χέρια του. Αυτό το νέο ντοκιματέρ μέσα θα έχει πράγματα κοσμοϊστορικά. Θα δείτε πράγματα με τα μάτια σας και πληροφορίες και θα βλέπετε μετά με άλλα μάτια τον κόσμο ολόκληρο και την Ελλάδα όλη και τον κόσμο ολόκληρο θα τα βλέπετε με άλλα μάτια μετά. Λοιπόν, μετά πάμε 14 Νοεμβρίου, μετά την 1η Νοεμβρίου, 14 Νοεμβρίου επόμενη ανακοίνωση θα κάνουμε ένα αφιέρωμα για την Ε. 14 Νοεμβρίου 2003 έφυγε από αυτή την εδώ τη ζωή ο Γιώργος Γκιόλβας, ο προηγούμενος αρχηγός της Ε. Αυτό συνεπάγεται κάποιο σχετικό αφιέρωμα θα κάνουμε ή αφιέρωμα ή εκδήλωση 11 Νοεμβρίου. Στα σχόλια θα σας βάλω και ένα παλιότερο βίντεο για την Ε, ομιλία εκπομπή που είχα κάνει. Λοιπόν, και τέλος για να κλείσω και την ομιλία, 15 Νοεμβρίου, 14, 13, τέλος Νοεμβρίου, επειδή έχουμε και τις εκλογές κάπου 8 Οκτωβρίου ή 15 Οκτωβρίου και εκεί θα αλλάξουν πάλι ημερομηνίες από ό,τι λένε με τις δημοτικές εκλογές, αντί για 8 μάλλον θα πάνε 15 Νοεμβρίου. Μετά έχουμε και το έχουν στα σκαριά, να το πω έτσι, το ψάχνουν δηλαδή να βγάλουν και ένα lockdown με εγκλεισμό. Κάποια καινούρια πανδημία θα βρουν πάλι, το έχουν δηλαδή, το εργάζονται αυτό, το δουλεύουν. Κάπου μέσα στο Νοέμβριο ή τέλη Νοεμβρίου, κάπου εκεί μέσα μεριά, δεν μπορώ να ξέρω ακριβώς ημερομηνία, αλλά για μέσα μέσα στο Νοέμβριο. Μέσα στο Νοέμβριο το έχουν για κάποιο σχετικό lockdown, εγκλεισμό με σχετική πανδημία πάλι. Θα δούμε. Λοιπόν, αυτές είναι ανακοινώσεις που είχα να σας βγάλω. Λοιπόν, αυτά είχα να σας πω. Παιδιά, πέρα από τα μαύρα τα κακά, έχουμε και τα πληστηριασμούς, ακρίβεια στα τρόφιμα, τις ταυτότητες, ελαφρομετανάστες και όλα αυτά τρέχουν τα γεγονότα. Παιδιά, τα γεγονότα τρέχουν όλα αυτά λίγο πριν το Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Με τη Ρωσία και με την Ουκρανία τα πράγματα έχουν αγριέψει πάρα πολύ. Έχει μετατραπεί εκεί το πεδίο μάχης σε κρεατομηχανία ανθρώπων. Τουλάχιστον 500.000 νεκροί από τον πόλεμο εκεί πέρα στη Ρωσία, Ουκρανία. Και στέλνουν τώρα καινούργια χρηματοδότηση, δεν ξέρω για πόσα εκατομμύρια δολάρια πάλι και από την Αμερική. Τα έχουν ξεπατώσει τα χρηματικά ταμεία στην κυριολεξία και στέλνουν, λέει, μεγάλου βεληνικούς πυράβλους οι Αμερικανοί στην Ουκρανία. Πάλι κάτι τέτοιες ανακοινώσεις. Το λένε οι Ρώσοι ξεκάθαρα. Είμαστε, λέει, πρώτο πυλόν του Τρίτου Παγκοσμίου Πολέμου. Επειδή υπάρχουν και αυτές οι λεγόμενες προφητείες του ελληνισμού από τους πατέρες, είμαστε σε αυτά τα γεγονότα, παιδιά. Είναι αυτή η χρονιά τώρα του 23, του 24, κάτι κοσμοϊστορικούς σεισμούς. Αυτά δεν θέλω να ανοίξω τώρα το στόμα μου να μιλήσω. Είπα μάλλον αυτά όλα με ημερομηνίες και όλας, μάλλον μέσα στο το ντοκιματέρ θα τα περάσω. Πάντως είναι αυτή η εποχή μας τώρα, δηλαδή το 23 και το 24 είναι τα έτη της πείνας και του Τρίτου Παγκοσμίου Πολέμου, όπως τα προφητέψανε και οι Έλληνες Άγιοι Πατέρες, που είπανε οι Έλληνες
τελικά στο τέλος ξεβράκωτοι θα καταλήξουν στα βουνά με πείνα. Ήδη αυτή η πείνα που την είπαν οι Άγιοι Πατέρες τη βλέπουμε. Ήδη από τώρα βλέπουμε ότι αυτός ο Θεσσαλικός κάμπος, αυτό το πράγμα λέγεται έγκλημα κατά της ανθρωπότητας, αυτό που έγινε στο Θεσσαλικό κάμπο. Πέρα από τους 1000 και πλέον νεκρούς, 1000 είναι η ταρίφα, έτσι. Το ότι σας λέω 1000 νεκρούς δεν πάνε να πει είναι 1000 νεκροί. Οι νεκροί στο τέλος πάνε 1500, οι νεκροί στο τέλος πάνε 1800, οι νεκροί στο τέλος πάνε και 2000. Το χιλιάρικο που σου λέει ο Περικλής σήμερα για τους δολοφονημένους νεκρούς είναι... Από εκεί ξεκινάμε και ανεβαίνουμε, έτσι, το ξεκαθαρίζω. Θα δούμε στις επόμενες μέρες. Υπάρχει δίκτυο εκεί ανθρώπων που έχει συντονιστεί και καταγράφει. Έχω πει και κάτι βιντεάκια, όποιος θέλει να μου τα φέρει να δω μέσω τρίτων ανθρώπων, να τα δημοσιεύσουμε με νεκρούς, με μηνύματα μου τα στείλετε, ό,τι θέλετε. Υλικό, βίντεο, εικόνες και τα πάντα. Υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι, μέσω τρίτων ανθρώπων θα τα διοχετεύσουμε στο διαδίκτυο να με ενημερωθούν ο κόσμος. Μετά ένα τελευταίο που πρέπει να πω, ό,τι αφορά προσωπικά το άτομό μου, επειδή πολλοί το πιάνουνε το άτομό μου και το όνομά μου στο στόμα τους ορισμένοι, για να μην πιάσω κανέναν προσωπικά και του κάνω τη μούρη κρέας, έτσι, γιατί παίζουν κάποιοι με τα νεύρα μου, δεν τους μιλάω, ξέρουν ότι δεν τους μιλάω, αλλά θα πρέπει να ξέρουν την ίδια ώρα που δεν τους μιλάω, ότι θα με δούνε κάποιοι ξαφνικά μπροστά τους. Και αν θα με δούνε ξαφνικά μπροστά τους, η μούρη τους θα γίνει έτσι, τεράστια θα γίνει. Η μούρη τους θα γίνει τεράστια, γιατί πολλοί πιάνουν το όνομά μου ορισμένοι στο στόμα τους. Ξέρουν αυτοί, 1, 2, 3 άνθρωποι είναι. 1, 2, 3 άνθρωποι είναι, 4. Έτσι. Το ξαναλέω και πάλι, δεν τους μιλάω. Εάν θα μπω στη διαδικασία να ασχοληθώ μαζί τους, θα τους γίνει η μούρη έτσι, θα τους γίνει τεράστια. Τεράστια θα τους γίνει. Από το πολύ το ξύλο που θα φάνε, θα τους γίνει η μούρη να πούμε... Λοιπόν, οποιοσδήποτε ανακοίνωση επίσημη αναφέρει το όνομά μου και λέει ότι με ξέρει, ότι έχει μαζί μου επαφές, εάν δεν το πω εγώ, έτσι γινόταν και με τον Κιόλβα. Ένα άλλο που μου είχε πει ο Κιόλβας, μια τεράστια συμβουλή, πέργα ότι οι Έλληνες είναι 3 λαλούν και 2 χορεύουν και όσα φάμε και όσα πιούμε, οι περισσότεροι δεν ασχολούνται με τον ελληνισμό. Ένα άλλο σημαντικό που μου είχε πει, πρόσεχε, καλημέρα θα ακούς ορισμένοι να λένε και θα σου κάνουν το φίλο και θα λένε μετά στον κόσμο ότι είναι μέσα στην ομάδα και δεν ξέρω εγώ τι, ότι κάνουμε παρέα, ότι 1002 να πούμε. Κυκλοφορούν κάτι τέτοια σενάρια και τώρα, στις μέρες μας, στην εποχή μας. Γίνουν διάφοροι, λόγια. Εγώ τον Περικλή το ξέρω, εγώ τον Περικλή είναι φίλος μου, εγώ με τον Περικλή τα λέμε κάθε μέρα και δεν ισχύει το παραμικρό. Προσέχετε. Εάν δεν βγω εγώ τον Περικλή, κάτι άλλοι μου δίνουν λέει και λεφτά, χαρτσιλίκι, καμία σχέση, μέσα από μασονικές στοές όλοι αυτοί, κάτι τύποι περίεργοι. Λοιπόν, θα τους γίνει ορισμένους η μούρη κρέας και θα βγαίνουν μετά με βίντεο στο διαδίκτυο και θα λένε μου έκανε ο Περικλής τη μούρη κρέας. Λοιπόν, σταμάτα τα λογάκια σου εσύ που τα λες και μην ασχολείσαι μαζί μου, γιατί δεν ασχολούμαι κι εγώ μαζί σου. Έτσι. Διαφορετικά πάει αλλού η δουλειά. Το λέω για αυτούς τους 1, 2, 3 ανθρώπους, τους συγκεκριμένους που το έχουν κάνει, τα λογάκια τα έχουν κάνει επάγγελμα. Επαγγελματίες είναι σε αυτό το κομμάτι. Λοιπόν, δεν έχω καμία σχέση και ειδικά με δημοσιογράφους και μασόνους και πράκτορες και όλο αυτό το σκυλολόι. Το λέω ξεκάθαρα και προσέχετε πάρα πολύ τον οποιοδήποτε βάζει το δικό μου όνομα στο στόμα του. Οι άνθρωποι που μιλάω και έχω επαφές είτε στην Ελλάδα εδώ είτε στο εξωτερικό είναι συγκεκριμένα άτομα. Πολύ συγκεκριμένα άτομα. Και για την να το πω κιόλας, επειδή επί των ημερών μας υπάρχει και ένας άλλος τυπάκος περίεργος στη Θεσσαλονίκη και πουλάει εκεί, δεν ξέρω τι πουλάει, χαϊμαλιά και κάτι περίεργες ιστορίες και ανακατεύει και την τυπάκος στη Θεσσαλονίκη, ξέρεις εσύ ποιος είσαι, με την εσύ προσωπικά με τον Γιώργιο Γκιόλβα ούτε και που τον είχες δει ποτέ στη ζωή σου, όχι να τον ήξερες, ούτε και τον είδες ποτέ, που τον είδες ποτέ στη ζωή σου.
κάποιος άλλος που τον έβγαζε σε βιντεοομιλίες δικές σου τότε το 14 και το 15 και αυτός μια-δυο φορές αν του είχε πει γεια σου καλημέρα και έτυχε και του τράβηξε ένα βίντεο και το παίζει ότι δεν ήταν την Ε. Έτσι, και ο δικός σου, για να λέμε και για τον Γιώργο τον Πάλμο, ούτε και ο Πάλμος είχε καμία σχέση με την Ε. Ο Γκιόλβας όταν έφυγε από τη ζωή, ούτε στον Πάλμο, ούτε στον Περικλή άφησε κανένα χαρτί που να λέει ότι είσαστε οι επόμενοι που θα αναλάβετε την Ε. Τα χρόνια εκείνα το 2000, από το 2002-2003 που έφυγε από τη ζωή ο Γκιόλβας μέχρι και το 2016 που έφυγε από τη ζωή ο Πάλμος, για κάποια χρόνια παρίστανε δήθεν τον αρχηγό αυτός ο Πάλμος. Δεν είχε... εντάξει, είχε φτιάξει μια δικιά του, εν πάση περιπτώσει, εφευρετών είχε φτιάξει μια δικιά του ο Πάλμος. Τα έχω πει σε άλλη βιντεομιλία, θα την βάλω από κάτω. Ομάδα, εν πάση περιπτώσει. Ένας άλλος κάτω στην Κρήτη έχει βγάλει κάτω, μου παίρνει και μου κοινοποιεί και όλα τις δικές μου τις ανακοινώσεις. Αυτοί τρώγονται λίγο και μεταξύ μου προσωπικά, έτσι. Και ο ένας κάτω στην Κρήτη και ο άλλος στη Θεσσαλονίκη ψάχνονται λίγο και μαζί μου. Δεν ξέρω τι ακριβώς θέλουν. Κάτι ψάχνουν μαζί μου, αλλά δεν έχω καταλάβει και τι ακριβώς θέλουν. Και ο ένας στη Θεσσαλονίκη με την Ε εφευρετών και ο άλλος κάτω στην Κρήτη, ένας παγκόσμια λέει πολιτική οργάνωση. Τρεις αλλού και δύο χορεύουν. Παιδιά, η του Γκιόλβα, η του Μέγιστου Αλεξανδρού και η του Περικλή, η αόρατη Ελλήνων, δεν έχει απολύτως καμία σχέση ούτε με πολιτικά κόμματα, ούτε με πράκτορες, ούτε με δημοσιογράφους, ούτε με όλους αυτούς τους σατανάδες και όλο αυτό το... Μην πω τώρα και βρίσω και πω καμιά χοντρή λέξη, έτσι, για ορισμένους. Καμία σχέση δεν έχει με όλα αυτά τα πράγματα. Μακριά από εμάς. Και αν θα γίνει και τελικά το καταφέρουμε αυτό το συνέδριο, καλά θα κάνουν όλοι αυτοί να πάρουν δρόμο και να φύγουν από μόνοι τους. Καλά θα κάνουν όλοι αυτοί, αν τελικά γίνει οποιαδήποτε συγκέντρωση ή συνέδριο, μακριά από εμάς. Είναι ανεπιθύμητοι. Αν δεν το καταλάβουν με το καλό, θα το καταλάβουν με το κακό. Είναι απλά τα πράγματα. Λοιπόν, κύριοι, αυτά είχα να σας πω, τελειώσαμε και μια ομιλία θα τη βάλω στο άλλο το κανάλι αύριο για περισσότερο διαστημική επικαιρότητα που από τον προηγούμενο μήνα. Αυτά είχα να πω. Αυτά είχα να σας πω. Τρέχουν τα γεγονότα πάρα πολύ γρήγορα. Είναι η τελευταία μας ευκαιρία. Να κλείσω με αυτό. Είναι η τελευταία μας ευκαιρία. Εάν δεν κάνουμε αυτό το συνέδριο και αν δεν φτιαχτούν ομάδες αλληλεγγύης, ελληνισμού, έστω μέχρι τις αρχές του 24, παιδιά, από εκεί πέρα, να ξέρετε ότι έχουμε τελειώσει. Εμείς εδώ στην Ε κάποια άτομα ήδη ξέρουμε πού θα πάμε, έχουμε προετοιμαστεί για τις δύσκολες αυτές μέρες, ξέρουμε τι θα αντιμετωπίσουμε, έχουμε δημιουργήσει τις άμυνες και τα δικά μας τα δίκτυα μεταξύ μας, γιατί κάνουμε και κάποια ταξίδια ερευνητικά, όπως σας έχω πει, για τις συμπαντικές πύλες που ερευνούμε κάποια πράγματα. Θα δώσουμε κάποια ντοκιματέρ στους ανθρώπους μας και στα μέλη μας. Το θέμα δεν είναι εμείς τα 500.000 άτομα εδώ, η Ε και τα μέλη. Το θέμα είναι ότι πέρα από τα 500 και τα 1.000 άτομα ως ερευνητική ομάδα Ε, υπάρχουν και κάποια εκατομμύρια Ελλήνων οι οποίοι θα δεινοπαθήσουν. Θα δεινοπαθήσουν. Και είναι η τελευταία ευκαιρία. Αυτό το συνέδριο, αν δεν γίνει, έστω αν δεν γίνει τον Μάρτιο του 23, παιδιά, εάν δεν υπάρχουν ομάδες αλληλεγγύης, οργανωμένες ομάδες όμως, έτσι, ομάδες με φορτηγά, ομάδες με τρόφιμα, ομάδες περιφρούρησης, ομάδες κατασκευών, ομάδες ιατρικών θεμάτων, ομάδες για ζώα, ομάδες για ζωάκια, ομάδες για το ένα, ομάδες για το άλλο το θέμα, από εκεί και πέρα ο καθένας είναι άξιος της μοίρας του. Είναι κοσμοϊστορικά τα χρόνια αυτά που ζούμε. Είμαστε λίγο πριν το πυλόν του Τρίτου Παγκοσμίου Πολέμου. Δεν έχω καμία διάθεση να κάθομαι κάθε 3 και λίγο να βγάζω βίντεο εκπομπές, να λέω τα ίδια και τα ίδια και τα ίδια. Με κουράζει αυτό το πράγμα.
Απλά εξηγώ κάποια πράγματα και τις επικαιρότητες, γιατί τα θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σοβαρά και είναι πάρα πολύ καθοδηγητικά αυτά τα γεγονότα για το τι πρόκειται να έρθει από εδώ και πέρα. Έχουμε μπλέξει με εγκληματίες, δολοφόνους. Κάποια στιγμή και κάποιοι άλλοι Έλληνες θα πρέπει να αναλάβουν να ξεσηκωθούν. Έτσι, αυτό είναι ένα άλλο κομμάτι πάλι. Πέρα από την και το να αργονοθούμε σε συνέδριο για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε τους Έλληνες που έχουν πρόβλημα, κάποια στιγμή αυτοί, εάν δεν φύγουν οι κυβερνώτες που μας κυβερνάνε και συνεχίζουν να κυβερνάνε, έχουν στα σχέδιά τους, στην ατζέντα τους, να μας αποτελειώσουν μέχρι και τον τελευταίο Έλληνα. Αυτή είναι η ατζέντα της CIA και του ΝΑΤΟ και του παγκόσμιου συντονισμού. Θα μας καθαρίσουν και θα ξεσηκώσουν τους λαθρέους και θα είμαστε στο κομμάτι που σας έχω πει πριν, την τελική σφαγή. Εκεί πάει η δουλειά όλη στο τέλος. Με την προδοτική την κυβέρνηση αυτή να είναι σύμμαχοι στους εχθρούς μας. Είναι οπλισμένοι του κερατά όλοι αυτοί οι λαθρέοι. Ένα σύνθημα περιμένουν. Τα λένε όλες οι μυστικές υπηρεσίες, αυτά που σας λέω τα γνωρίζουν πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, εάν δεν δημιουργηθούν κάποια στιγμή και τέτοιες αντίστοιχες ομάδες, στρατιωτικού τύπου βέβαια ομάδες, τύπου Wagner, κάτι παρόμοιο αντίστοιχο εδώ στην Ελλάδα, ετοιμάστε από τώρα και τα φέρετρα σας που θα σας τάψουν ο καθένας. Ξεχωριστά. Κοινοποιήστε τις εκπομπές αυτές παντού. Φάγαμε μια ώρα και να ενημερωθούν όλοι οι Έλληνες. Και περιμένω να δω και εγώ και περιμένω να δουν και κάποιοι Έλληνες στο εξωτερικό ότι υπάρχει συμμετοχή και ενδιαφέρον. Ώστε να πάμε και ένα βήμα παρακάτω, να προχωρήσουμε τα έργα του φωτός. Σας το λέω ξεκάθαρα και κλείνω και την ομιλία. Δεν έχουμε, με αγάπη το λέω, δεν θα παρακαλέσω κανέναν. Αν νομίζει κάποιος ότι θα πάω εγώ να το χτυπήσω την πόρτα ή να το χτυπήσω το κουδούνι, έλα σε παρακαλώ κατέβα κάτω, έχει η Ελλάδα πρόβλημα, να κάνουμε συγκέντρωση ή συνέδριο ελληνισμού, παιδιά συγγνώμη, όχι, τέτοιο πράγμα δεν θα το κάνω. Έτσι, έχω μάθει στη ζωή μου εγώ προσωπικά